Ο Νικόλαος Πετράλης έφτιαξε το φθαρμένο καπέλο του, τραβώντας το πιο κάτω πάνω από τα μάτια του, καθώς έσπροχνε την πόρτα της ταβέρνας Πετράλης, του πρώτου του εστιατορίου. Το γνωστό κουδούνι χτύπησε πάνω από το κεφάλι του, αλλά κανένας υπάλληλος δεν κοίταξε προς το μέρος του. Τέλεια. Η μεταμφίεσή του, ξεθοριασμένα τζιν, ένα παλιό φανελένιο πουκάμισο και μια τριήμερη γενιάδα, δούλευε. Για 15 χρόνια, ο Νικόλαος είχε χτίσει αυτό το εστιατόριο από το μηδέν. Ξεκίνησε ως μια μικρή ταβέρνα στη γειτονιά της Καλιθέας στην Αθήνα, μέχρι που μετατράπηκε σε μια αλυσίδα αγαπητή από ντόπιους και τουρίστες με 4 καταστήματα σε όλη την πόλη. Αλλά τα τελευταία χρόνια δεν εμφανιζόταν σχεδόν καθόλου. Συναντήσεις με επενδυτές, επέκταση της μάρκας, συμβόλαια με προμηθευτές από νησιά όπως η Κρήτη και η Λέσβος, τον απομάκρυναν από τον πάγκο όπου κάποτε σερβίριζε με τα χέρια του πιάτα με μουσακά. Ακόμα και με τους πελάτες να διατηρούν τις αξιολογήσεις τους υψηλές, κάτι τον βασάνιζε. Η εναλλαγή των υπαλλήλων αυξανόταν, τα κέρδη του αρχικού καταστήματος είχαν πέσει ανεξήγητα, παρόλο που το εστιατόριο ήταν πάντα γεμάτο. Και κάτι στην ατμόσφαιρα ήταν παράξενο, απόμακρο, ψυχρό. «Τραπέζι για έναν», ρώτησε μια σερβιτόρα, χωρίς να σηκώσει καν τα μάτια από το μπλοκ σημειώσεων της. «Στον πάγκο», απάντησε ο Νικόλαος, σκόπιμα βαρύνοντας τη φωνή του. Κάθισε στην πιο απομακρυσμένη γωνία του πάγκου, με προνομιακή θέα σε όλη την αίθουσα. Η κίνηση του μεσημεριανού είχε ήδη αρχίσει. Σερβιτόροι έτρεχαν από τραπέζι σε τραπέζι. Οι μάγειρες φώναζαν παραγγελίες από το παράθυρο της κουζίνας. Η ταμιακή μηχανή χτυπούσε ρυθμικά. Επιφανειακά όλα φαινόταν εντάξει, αλλά τότε τον είδε. Ένας ηλικιωμένος αδύνατος άνδρας με εντελώς άσπρα μαλλιά κινούνταν αργά αλλά σταθερά, μεταφέροντας δίσκους με βρώμικα πιάτα στον νεροχύτη. Δεν συμμετείχε στη γενική βιασύνη, δεν απελπίζονταν από το χάος. Ήταν σαν βράχος μέσα σε καταιγίδα. Τα ρητιδωμένα χέρια του έπλαιναν τα πιάτα με μια σχεδόν χορογραφημένη ακρίβεια. Το όνομα που ήταν κεντυμένο στην ξεθοριασμένη ποδιά του ήταν Θεόδωρος. Ο Νικόλαος τον παρακολουθούσε προσεκτικά. Ίσως ήταν 75 χρονών. Τα μάτια του ήταν προσεκτικά κάτω από τα πυκνά φρύδια. Τα βήματά του μικρά αλλά σταθερά. Κάθε του κίνηση ήταν σχολαστική, σαν κάθε πιάτο που έπλαινε να ήταν προσφορά στους θεούς. «Τι θα θέλατε?» ρώτησε μια νεαρή κοπέλα στο ταμείο, αποσπώντας τον Νικόλαο από τις σκέψεις του. Η ετικέτα στο στήθος της έγραφε «Ελένη». «Ένα σάντουιτς με ψητό κοτόπουλο και έναν ελληνικό καφέ, παρακαλώ», απάντησε εκείνος, τεντώνοντας ένα χαρτονόμισμα των 20 ευρώ. Ενώ η Ελένη πληκτρολογούσε την παραγγελία, ο Νικόλαος έδειξε διακριτικά τον πλυντήριο πιάτων. «Είναι εδώ πολύ καιρό». Η Ελένη γύρισε τα μάτια της. «Από πάντα φαίνεται. Θα έπρεπε να έχει συνταξιοδοτηθεί, αν θέλετε τη γνώμη μου». Για περισσότερο από 1 ώρα, ο Νικόλαος παρατηρούσε τον Θεόδωρο. Ο άντρας δεν σταματούσε ούτε για 1 δευτερόλεπτο, ακόμα και όταν ένας σερβιτόρος έριξε ένα σωρό πιάτα και βρώμικο νερό πιτσίλησε στο πάτωμα και πάνω του. Ο γέρος απλώς καθάρισε ήρεμα, χωρίς να παραπονεθεί. Σε κάθε πελάτη που περνούσε από το παράθυρο της κουζίνας, χαιρετούσε με ένα χαμόγελο ή μια ευγενική λέξη. Φαινόταν να γνωρίζει το μισό γειτονιά. Σχεδόν στο τέλος του γεύματος, κάτι τράβηξε την προσοχή του Νικολάου. Μια νεαρή γυναίκα με 2 μικρά παιδιά τελείωσε το γεύμα της και πήγε στο ταμείο. Όταν άνοιξε το πορτοφόλι της, η έκφρασή της μαράθηκε. Ψιθύρισε κάτι στην Ελένη, η οποία αμέσως συνοφρίωσε και φώναξε έναν άλλο υπάλληλο. Έναν νεαρό με σκληρά χαρακτηριστικά και αλαζονική συμπεριφορά. Το ταμπελάκι του έγραφε Σπύρος. Μιλούσαν με χαμηλή φωνή, αλλά η αμηχανία της κοπέλας ήταν εμφανής. Τα παιδιά, αντιλαμβανόμενα την ένταση, συρρικνώθηκαν δίπλα της. Ο Θεόδωρος, από την άλλη πλευρά της κουζίνας, σκούπιζε τα χέρια του όταν πρόσεξε τη σκηνή. Χωρίς δισταγμό πλησίασε τον ταμεία, είπε κάτι χαμηλό στην Ελένη και διακριτικά έβγαλε μερικά χαρτονομίσματα από την τσέπη του. Η νεαρή μητέρα τον ευχαρίστησε, εμφανώς ανακουφισμένη, αγκαλιάζοντας τα παιδιά της καθώς έβγαινε. «Τρίτη φορά αυτή τη βδομάδα», μουρμούρισε ο Σπύρος αρκετά δυνατά ώστε να τον ακούσει ο Νικόλαος. «Ο γέρος θα καταλήξει φαλιρισμένος, σώζοντας αυτούς τους χαμένους». Η Ελένη γέλασε με περιφρόνηση. «Λες και δεν είναι ήδη. Κοιμάται στο παλιό του Φιάτ, όλο σκουριασμένο. Πάω στοίχημα ότι δεν έχει καν σπίτι».
Ο Νικόλαος σφίγγει το χέρι του γύρω από το φλιτζάνι του καφέ. Αναγνώρισε το όνομα της Πατρίσια, της υπεύθυνης βάρδιας, μιας γυναίκας που ο ίδιος είχε προσλάβει πριν από 2 χρόνια. Πέρασε από δίπλα χωρίς να προσέξει τι συνέβαινε. Εν τω μεταξύ, ο Θεόδωρος επέστρεψε στη δουλειά του σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Οι ώρες περνούσαν. Ο Νικόλαος είδε τον Θεόδωρο να μένει μετά το ωράριο, καθαρίζοντας ξεχασμένες γωνιές της κουζίνας, τρίβοντας υπομονετικά τα πλακάκια. 2 φορές βοήθησε πελάτες που δεν είχαν αρκετά χρήματα, έναν ντροπαλό έφηβο με απορριφθήσα κάρτα και έναν μπερδεμένο κύριο που δεν καταλάβαινε τις τιμές. «Γιατί το κάνει αυτό?» ρώτησε ο Νικόλαος τον κύριο που καθόταν δίπλα του στο ταμείο. Ο άντρας που λεγόταν Μανώλης ήταν παλιός πελάτης του μαγαζιού. «Ο Θεόδωρος. Είναι καλός άνθρωπος. Έχασε τη γυναίκα του πριν από 5 χρόνια, από καρκίνο. Έχασε όλες τις οικονομίες του, αλλά δεν δέχεται ελεημοσύνη. Είναι πολύ περήφανος. Έτσι δουλεύει, ακόμα και με τους πόνους που νιώθει στην πλάτη του. Μου σπαράζει η καρδιά όταν ακούω τι λένε για αυτόν μερικοί από τους νέους. Δεν υπάρχουν πια άντρες σαν τον Θεόδωρο». Ο Νικόλαος ξανακοίταξε. Είδε τον Θεόδωρο να γκρίνιαζε διακριτικά καθώς σκύβονταν. Μασάζε την οσφή του όταν νόμιζε ότι κανείς δεν τον έβλεπε. Αλλά δεν σταματούσε. Όταν μία σερβιτόρα έριξε ένα γεμάτο δίσκο, εκεί ήταν αυτός με το σφουγγαρόπανο. «Μην ανησυχείς, κορίτσι μου. Τα ατυχήματα συμβαίνουν», είπε ο Θεόδωρος με ευγένεια. Ο Σπύρος, περνώντας από πίσω, μουρμούρισε δυνατά. «Ακόμα περισσότερο όταν έχεις άχρηστους γέρους γύρω σου». Η νεαρή κοίταξε αδιάφορα. Ο Θεόδωρος δεν αντέδρασε. Στις 5 το απόγευμα άρχισε η βραδινή βάρδια. Η δουλειά του Θεόδωρου έπρεπε να είχε τελειώσει εδώ και ώρες. Αλλά ο Νικόλαος τον είδε να πηγαίνει στο πιο βρώμικο σημείο της κουζίνας, τους απορροφητήρες λίπους. «Μπορείς να φύγεις, Θεόδωρε», είπε η Πατρίτσια ετοιμάζοντας να φύγει. «Η νυχτερινή βάρδια θα το αναλάβει. Θα τελειώσω αυτό εδώ». Ο Γιάννης έλειψε πάλι. «Δεν με πειράζει να μείνω λίγο παραπάνω». Η Πατρίτσια αναστέναξε, αλλά δεν διαφώνησε. Ο Νικόλαος κατάλαβε ξεκάθαρα ότι αυτή ήταν μια συνηθισμένη ρουτίνα. Καθώς έπινε τον τρίτο καφέ του, ο Νικόλαος πρόσεξε κάτι ανησυχητικό. Ο Σπύρος και η Ελένη ήταν πάλι στη γωνία του πάγκου, ψιθυρίζοντας, ανταλλάσσοντας ματιές. Προσποιούνταν ότι μετρούσαν τα ταμείο, έκαναν ανησυχητικές γκριμάτσες και μετά κοιτούσαν ο ένας τον άλλον με πονηριά. «Έχουμε πάλι διαφορά στο ταμείο», ανακοίνωσε ο Σπύρος με δυνατή φωνή. «Τρίτη φορά αυτή τη βδομάδα». «Πόσα?» ρώτησε η Πατρίτσια με την τσάντα ήδη στα χέρια της. 42 ευρώ, είπε η Ελένη, με τόνο αρκετά υψηλό, ώστε να τραβήξει την προσοχή των πιο κοντινών πελατών. Όπως και την Τρίτη, και την Πέμπτη ήταν 35. Ο Νικόλαος παρατήρησε το πρόσωπο του Θεόδωρου. Ο γέρος σήκωσε το κεφάλι του από τον νεροχύτη με μια ελαφριά ρητίδα ανησυχία στο μέτωπό του. Ένα ρίγος διαπέρασε τη σπονδυλική στήλη του Νικολάου. Έβλεπε την αρχή κάτι άσχημου, πολύ άσχημου. Ο άντρας που είχε περάσει όλη τη μέρα βοηθώντας τους πάντες, χωρίς να περιμένει τίποτα σε αντάλλαγμα, τώρα ήταν στόχος. Και το χειρότερο, τα μάτια που σκαρφίζονταν ήταν των ίδιων των υπαλλήλων του. Ο Νικόλαος είχε μπει σε εκείνη την ταβέρνα αναζητώντας απαντήσεις για τα λογιστικά, αλλά είχε βρει κάτι πολύ πιο πολύτιμο και πολύ πιο σκοτεινό. Καθώς κοίταζε το κουρασμένο αλλά αξιοπρεπές προφίλ του Θεόδωρου κάτω από το σκληρό φως της κουζίνας, ο Νικόλαος έκανε μια σιωπηλή υπόσχεση. Θα ανακάλυπτε όλη την αλήθεια για το τι συνέβαινε στο εστιατόριό του. Δεν είχε σημασία πόσο οδυνηρή θα ήταν. Ο Νικόλαος επέστρεψε στην ταβέρνα Πετράλη την επόμενη μέρα, αυτή τη φορά κατά τη διάρκεια της ησυχίας του απογεύματος, όταν η κίνηση είχε μειωθεί και οι συζητήσεις γίνονταν πιο οικείες. Φορούσε τα ίδια φθαρμένα ρούχα, ήταν αξίριστος και φορούσε το φθαρμένο καπέλο του. Η μεταμφίεσή του ήταν ακόμα άθικτη. Κανείς εκεί δεν υποψιαζόταν ότι ο άντρας που καθόταν στη γωνία του εστιατορίου ήταν ο ίδιος ο ιδιοκτήτης αυτού του γαστρονομικού αυτοκρατορικού που είχε γεννηθεί στην Αθήνα. Επέλεξε ένα κάθισμα κοντά στον πάγκο, από όπου μπορούσε να παρατηρεί τόσο την κουζίνα όσο και την κίνηση στο ταμείο. Ο Θεόδωρος ήταν ήδη εκεί, μεθοδικός όπως και την προηγούμενη μέρα. Κινιόταν λίγο πιο αργά, αλλά με την ίδια ακρίβεια. Από καιρού εις καιρών μασάζε διακριτικά τον αριστερό του καρπό, σαν να προσπαθούσε να κρύψει έναν χρόνιο πόνο. Ο Νικόλαος παρήγγειλε έναν καφέ και ένα κομμάτι γαλακτομπούρεκο. Κρύφτηκε πίσω από μια εφημερίδα, προσποιούμενος ότι τη διάβαζε. Στην πραγματικότητα τα αυτιά του ήταν σε εγρήγορση,
συλλαμβάνοντας κάθε λέξη που αντάλλασαν η Ελένη και ο Σπύρος, οι οποίοι, ως συνήθως, στεκόντουσαν δίπλα-δίπλα στο ταμείο, ψιθυρίζοντας περισσότερο από ό,τι εξυπηρετώντας. «Λοιπόν, πήγα να το ελέγξω», έλεγε ο Σπύρος, ακουμπισμένος άνετα στον πάγκο. «Ο γέρος Θεόδωρος είναι εδώ 7 χρόνια. 7, πλένει πιάτα. Απέσιο, έτσι?» «Πράγματι απέσιο», απάντησε η Ελένη με ένα χαμόγελο. «Και επιπλέον ζει βοηθώντας όσους δεν μπορούν να πληρώσουν τον λογαριασμό, σαν να είναι κάποιος ήρωας της γειτονιάς. Χθες, εκείνη η μητέρα με τα παιδιά της, πρέπει να της έδωσε 20 ευρώ από την τσέπη του», είπε ο Σπύρος, κουνώντας το κεφάλι με περιφρόνηση. «Και τι κερδίζει από αυτό? Κοιμάται σε ένα παλιό αυτοκίνητο, τρώει πιθανώς κονσέρβες σαρδέλας. Ο Νικόλαος σφίγγει τη γροθιά του κάτω από το τραπέζι, καταπίνει το θυμό του με μια πικρή γουλιά καφέ. Η όρασή του για μια ταβέρνα που αντιμετωπίζει όλους με αξιοπρέπεια, υπαλλήλους και πελάτες, γελιοποιείται από 2 υπαλλήλους που, αν ήταν ειλικρινής με τον εαυτό του, δεν θα έπρεπε ποτέ να είχαν περάσει από τη διαδικασία επιλογής. «Στοιχηματίζω ότι μένει σε εκείνο το σκουριασμένο Fiat Panda που είναι πάντα παρκαρισμένο πίσω από την ταβέρνα», είπε η Ελένη. «Δεν έχει καν σπίτι. Νομίζω ότι κοιμάται εκεί μέσα, κουλουριασμένος. Στοιχηματίζω μια μουσακά σε αυτό. Θα έλεγα ότι μένει σε ένα χαρτόκουτο πίσω από το σούπερ μάρκετ της Λεωφόρου Βουλιαγμένης», χλέβασε ο Σπύρος. «Αλλά κοίτα, αρχίζει να γίνεται πρόβλημα. Η Πατρίσια έχει ήδη καταλάβει ότι το ταμείο δεν κλείνει. Και μάντεψε ποιος είναι πάντα κοντά». Ο Νικόλαος έσκυψε ελαφρώς για να ακούσει. Η συζήτηση πήρε ακόμα πιο σοβαρό τόνο. «Λοιπόν, ορίστε το σχέδιό μου», συνέχισε ο Σπύρος, κοιτάζοντας γύρω του, βεβαιώνοντας ότι κανείς δεν τους άκουγε. «Ξέρουμε ότι ο γέρος βάζει χρήματα στο ταμείο όταν κάποιος πελάτης δεν πληρώνει, αλλά η Πατρίσια δεν το ξέρει αυτό. Για εκείνη, το μόνο που έχει σημασία είναι τα νούμερα. Αν κάνουμε τα νούμερα να μην βγαίνουν λίγο και τον βάλουμε στη λάθος θέση τη λάθος στιγμή, θα νομίσει ότι ήταν αυτός», συμπλήρωσε η Ελένη με τα μάτια της να λάμπουν. «Τέλεια. Αύριο είναι η μέρα απογραφής, θυμάσαι. Η Πατρίσια θα είναι κολλημένη στα νούμερα. Αν το κάνουμε να φαίνεται ότι τα χρήματα εξαφανίζονται όταν ο γέρος είναι κοντά, θα το συνδέσει με την εξαφάνιση των χρημάτων. Και δεν θα χρειαστεί να πούμε τίποτα άμεσα, απλά θα αφήσουμε στοιχεία». Ο Σπύρος χαμογέλασε κοινικά. «Ο ξάδελφός μου χρειάζεται δουλειά γρήγορα. Αν φύγει ο Θεόδωρος θα τον βάλω εδώ και θα μοιραστώ μαζί σου το μπόνους για τη σύσταση. Και δεν θα χρειάζεται να βλέπω αυτόν τον κουρασμένο κάθε μέρα», είπε η Ελένη, στρέφοντας το στόμα της με αηδία. «Και η συμπεριφορά του σαν να είναι άγιος. Οι πελάτες λένε «Αχ, ο Θεόδωρος είναι τόσο ευγενικός, ο Θεόδωρος είναι άγγελος». Μου έρχεται να κάνω εμετό». Οι 2 αντάλλαξαν ένα σιωπηλό τάκ, γιορτάζοντας το σχέδιο. Ο Νικόλαος ένιωθε το στομάχι του να ανακατεύεται. Δεν κορόιδευαν απλώς έναν αξιοπρεπή άνθρωπο, σχεδίαζαν μια σκληρή παγίδα για να τον καταστρέψουν. Έναν ηλικιωμένο, άρρωστο, μοναχικό εργάτη και παρόλα αυτά πιο ευγενή από τους 2 τους. Καθ' όλη τη διάρκεια του απογεύματος, ο Νικόλαος παρακολουθούσε τον Θεόδωρο με προσεκτικά μάτια. Ο γέρος δεν ήξερε ότι ήταν στόχος μιας συνωμοσίας. Συνέχιζε τη δουλειά του με την ίδια σοβαρότητα όπως πάντα. Όταν ένας από τους σερβιτόρους έριξε ένα πιάτο, εκεί ήταν αυτός με το πανί, καθαρίζοντας με ευκινησία και χαμογελώντας για να ηρεμήσει τον νεαρό. Όταν ο καφές κάηκε στη μηχανή, ήταν αυτός που την αποσυναρμολόγησε και την επισκέβασε, παρόλο που δεν ήταν καθήκον του. Στα μέσα του απογεύματος, ένας έφηβος με φθαρμένο σακίδιο πέρασε την κάρτα του και η πληρωμή απορρίφθηκε. Ντροπιασμένος, άρχισε να μαζεύει το πορτοφόλι του. Η Ελένη είχε ήδη ετοιμάσει το κρύο βλέμμα της για να τον διώξει. Αλλά ο Θεόδωρος εμφανίστηκε αθόρυβα, έβαλε ένα διπλωμένο χαρτονόμισμα στον πάγκο και ψιθύρισε. Η μητέρα του έχασε τη δουλειά της τον περασμένο μήνα. «Δεν δέχεται ελεημοσύνη, αλλά ξέρω ότι πεινάει. Μερικές φορές ένα πιάτο φαγητό σώζει τη μέρα κάποιου». Ο Σπύρος γέλασε μόλις ο γέρος απομακρύνθηκε. «Και ακόμα νομίζει ότι είναι φιλόσοφος. Θα καταλήξει να ζει κάτω από τη γέφυρα, κάνοντας λόγους για αλληλεγγύη στους περιστέρια». Η καρδιά του Νικολάου χτυπούσε δυνατά. Δεν ήταν μόνο ένα εστιατόριο που διαφθέρονταν. Ήταν η ψυχή αυτού που είχε χτίσει, που κατατρώγονταν από εγωισμό και μικροπρέπεια. Στο τέλος της βάρδιας, ο Νικόλαος πλήρωσε διακριτικά τον λογαριασμό του, βγήκε αλλά δεν πήγε σπίτι. Μπήκε στο αυτοκίνητο και περίμενε. Μισή ώρα αργότερα είδε τον Θεόδωρο να βγαίνει από το εστιατόριο, με πεσμένα όματα, περπατώντας πιο αργά από την προηγούμενη μέρα.
τον παρακολούθησε να μπαίνει σε ένα παλιό, σκουριασμένο, καλυμμένο με σκόνη Fiat Panda. Τον ακολούθησε διακριτικά στους δρόμους της γειτονιάς, αποφεύγοντας να τον προσέξουν. Το αυτοκίνητο απομακρύνθηκε από το κέντρο, πέρασε από εμπορικές περιοχές, μετά από πιο έρημες ζώνες, μέχρι που μπήκε σε έναν χωματόδρομο πίσω από μια αποθήκη οικοδομικών υλικών. Κρυμμένο ανάμεσα σε δέντρα και ψηλά χόρτα, υπήρχε ένα κακοδιατηρημένο οικόπεδο. Στο βάθος του, ακουμπισμένο σε έναν τοίχο καλυμμένο με γκράφιτι, βρισκόταν ένα μικρό τροχόσπιτο με ξεφλουδισμένη μπογιά και ένα σπασμένο παράθυρο καλυμμένο με χαρτόνι. Το Fiat σταμάτησε. Ο Θεόδωρος κατέβηκε με κόπο, ανέβηκε 3 σκαλιά από σάπια ξύλα μέχρι την πόρτα, την οποία έπρεπε να σπρώξει με τον ώμο του. Μια κίτρινη λάμψη άναψε μέσα. Ο Νικόλαος παρακολουθούσε τα πάντα από το αυτοκίνητο. Το βάρος της ενοχής του έσφιγγε το στήθος. Πώς δεν το είχε μάθει ποτέ? Πώς άφησε κάποιον σαν τον Θεόδωρο, που έδινε τόσα πολλά με τόσα λίγα, να ζει σε τέτοια αθλιότητα? Ακόμα σε σοκ, ο Νικόλαος αποφάσισε να επιστρέψει στην ταβέρνα την επόμενη μέρα, αλλά πρώτα έπρεπε να μάθει περισσότερα για τον άντρα αυτόν. Στο δρόμο της επιστροφής, σταμάτησε σε ένα μικρό φούρνο που ήξερε ότι συχνάζουν και οι θαμώνες της ταβέρνας. Είδε ένα ηλικιωμένο ζευγάρι που είχε δει πολλές φορές στο εστιατόριο. Πλησίασε με το καπέλο να καλύπτει μέρος του προσώπου του. «Συγγνώμη που σας ενοχλώ. Είμαι ο πλυντής πιάτων της ταβέρνας Πετράλη, Θεόδωρος. Ξέρετε την ιστορία του?» Η γυναίκα με τα ευγενικά μάτια κούνησε το κεφάλι. «Ο κύριος Θεόδωρος, ένας άγγελος με ανθρώπινη μορφή. Έχασε τη γυναίκα του, τη Σοφία, πριν από 5 χρόνια. Καρκίνος. Έπρεπε να πουλήσουν τα πάντα. Το σπίτι, το αυτοκίνητο, ακόμα και τα οικογενειακά κοσμήματα. Και παρόλα αυτά δεν έπαψε ποτέ να χαμογελά. Ζει εκεί πίσω από την ταβέρνα, σε ένα τροχόσπιτο. Η κόρη του ζει στη Θεσσαλονίκη, του τηλεφωνεί συνέχεια, αλλά δεν θέλει να πάει. Λέει ότι θα ήταν βάρος, ότι εδώ έχει ακόμα σκοπό». Ο Νικολάος έσφιξε τα μάτια για να συγκρατήσει τη συγκίνηση. Καθώς απομακρυνόταν, η απόφαση είχε ήδη ληφθεί. Δεν θα επέτρεπε στην Ελένη και τον Σπύρο να καταστρέψουν αυτόν τον άνθρωπο. Δεν θα άφηνε κανέναν άλλο να περάσει κάτι τέτοιο. Και επάνω απ' όλα ο Νικόλαος θα έκανε κάτι που είχε σταματήσει να κάνει εδώ και καιρό. Θα αναλάμβανε τον έλεγχο του ονείρου του. Ο Νικόλαος ξύπνησε ανήσυχος. Η εικόνα του Θεόδωρου που έσπροχνε την πόρτα του τροχόσπιτου με τον ώμο του ακόμα τον βασάνιζε. Ο μικροσκοπικός χώρος, το αμυδρό φως, η μοναξιά γύρω του, αυτό δεν ήταν ζωή. Και παρόλα αυτά ο γέρος δεν παραπονιόταν, δεν ζητούσε τίποτα. Απλώς έδινε, σιωπηλά. Το ρολόι έδειχνε μόλις 7 το πρωί όταν ο Νικόλαος άρχισε να κάνει τηλεφωνήματα. Μίλησε με τον λογιστή του δικτύου. Ζήτησε τις λεπτομερείς αναφορές της μονάδας στην Καλιθέα. Στη συνέχεια επικοινώνησε με ένα ίδρυμα κοινοτικής βοήθειας που υποστήριζε ανήπαντρες μητέρες και ηλικιωμένους σε ευάλωτη κατάσταση. Τέλος, τηλεφώνησε σε έναν τεχνικό ασφαλείας και έδωσε εντολή για την επίγουσα εγκατάσταση κρυφών καμερών στο εστιατόριο. «Κάμερες με ήχο», τόνισε. «Θέλω να βλέπω και να ακούω τα πάντα». «Κρυφές», ρώτησε ο τεχνικός. «Εντελώς. Και να μην το ξέρει κανείς από το εστιατόριο». Με τα λεπτομερή στοιχεία του σχεδίου σε εξέλιξη, ο Νικόλαος φόρεσε ξανά τα ρούχα του συνηθισμένου πελάτη. Η αξίριστη γενιάδα του έδινε την εμφάνιση ενός κουρασμένου ταξιδιώτη. Καπέλο χαμηλά. Σκύψιμη στάση. Αυτή ήταν η πανοπλία που έπρεπε να φορέσει για να καταλάβει πραγματικά τι συνέβαινε μέσα στο ίδιο του το σπίτι. Έφτασε στην ταβέρνα Πετράλης πριν το μεσημέρι. Το περιβάλλον ήταν πιο ήσυχο από τις προηγούμενες μέρες, αλλά με την ίδια περίεργη ατμόσφαιρα. Εκείνο το είδος έντασης που μόνο όποιος προσέχει μπορεί να αντιληφθεί. Ψεύτικα χαμόγελα, βήματα που σέρνονται, συνομιλίες που σταματούν όταν κάποιος πλησιάζει. Ένα εστιατόριο με πληγωμένη ψυχή. Ο Θεόδωρος ήταν ήδη στη θέση του, πλένοντας τα πρώτα πιάτα της ημέρας με σταθερές και υπομονετικές κινήσεις. Ο γέρος φορούσε φθαρμένα γάντια και μια ποδιά λερωμένη με σαπούνι. Ωστόσο, κάθε του κίνηση έδειχνε αξιοπρέπεια. Ακόμα και εκεί, ανάμεσα σε βρώμικα πιάτα και ζεστό νερό, διατηρούσε τη στάση ενός ιερέα εν μέσω τελετής. Ο Νικόλαος κάθισε στη συνηθισμένη του θέση, κοντά στον πάγκο. Πήρε μια εφημερίδα, όχι για να διαβάσει, αλλά για να κρύψει τα προσεκτικά μάτια του. Η Ελένη και ο Σπύρος έφτασαν λίγο αργότερα, μαζί, όπως συνήθως. Αντάλλαξαν ψιθυριστά λόγια και διακριτικά γέλια. Η Πατρίτσια, η διευθύντρια,
Ήταν εμφανώς αγχωμένη, βαθιά μάτια, το κινητό της στο χέρι όλη την ώρα, χαρτιά σκορπισμένα στον πάγκο της υπηρεσίας. Καθώς παρατηρούσε, ο Νικόλαος άρχισε να συνδέει τα σημεία. Η τοξική κουλτούρα που είχε εγκατασταθεί εκεί δεν προερχόταν μόνο από τους δύο προβληματικούς υπαλλήλους. Ήταν ένα σύνολο αμελιών. Το σύστημα είχε αποτύχει και αυτός, ως δημιουργός αυτού του συστήματος, δεν μπορούσε να απαλλαγεί από την ευθύνη. Ο χρόνος περνούσε αργά. Ο Νικόλαος παρήγγειλε έναν δυνατό καφέ και ένα κομμάτι σπανακόπιτα, ενώ προσποιούταν ότι διάβαζε τις επικεφαλίδες. Ένας από τους θαμώνες του μαγαζιού, ένας κύριος με κακοσιωπημένο κοστούμι και βαθιά μαύρα κύκλα, κάθισε κοντά του και άνοιξε το λάπτοπ του. Στην άλλη άκρη της αίθουσας μια ομάδα κυριών συζητούσε για μια τουρκική σειρά που έβλεπαν στην τηλεόραση. Και τότε η κίνηση στο ταμείο άλλαξε τόνο. Ο Σπύρος ήταν ακουμπισμένος στον πάγκο σε ψιθυριστή συζήτηση με την Ελένη. «Σήμερα είναι η μέρα», είπε σχεδόν αθόρυβα, αλλά αρκετά για να τον ακούσει ο Νικόλαος. «Η Πατρίσια θα τα ελέγξει όλα. Το ταμείο, το απόθεμα, τα ωράρια. Έχει ήδη αρχίσει να κάνει υπολογισμούς. Έχει ένα υπολογιστικό φύλλο στο γραφείο της», απάντησε η Ελένη, ρίχνοντας μια γρήγορη ματιά στη διευθύντρια. «Τέλεια. Ας κάνουμε τα χρήματα να εξαφανιστούν νωρίς. Μετά, ο γέρος θα καλύψει τον πελάτη που θα λείπουν τα 20 ευρώ, όπως πάντα. Και έτοιμο. Έλλειψη στα ταμεία, επαναλαμβανόμενη σύμπτωση, ύποπτο στη σκηνή του εγκλήματος. Και η Πατρίσια έχει ήδη υποψίες. Χθες σχολίασε ότι ο Θεόδωρος ζει κοντά στο ταμείο χωρίς λόγο. Ο Νικόλαος κατάπιε το σάλιο του. Ήταν πραγματικά αποφασισμένοι. Δεν κορόιδευαν απλώς έναν έντιμο άνθρωπο. Ήθελαν να τον καταστρέψουν. Αργά, σκληρά. Σαν δηλητήριο που διαλύεται στο κρασί. Αργότερα, ο Νικόλαος είδε τον Σπύρο να εξυπηρετεί μια ηλικιωμένη πελάτισσα που πλήρωνε με μετρητά. Το ρέστα ήταν 4 ευρώ, αλλά της έδωσε μόνο 2, τσεπώνοντας τα υπόλοιπα, όταν εκείνη αποσπάστηκε για να τακτοποιήσει την τσάντα της. Η Ελένη αμέσως μετά ακύρωσε μια πραγματική πώληση σε μια ομάδα φοιτητών, ακόμα και αφού είχε γίνει η πληρωμή. Μικρές απάτες, αλλά αρκετές για να μπερδέψουν τα αρχεία και να κατηγορήσουν κάποιον άλλο. Ο Νικόλαος απλώς παρακολουθούσε. Η οργή του ήταν πλέον κρύα, συγκεντρωμένη. Το σχέδιό του ήταν σχεδόν έτοιμο. Λίγο μετά τις 11, μια γυναίκα μπήκε με 3 μικρά παιδιά. Ο Νικόλαος την αναγνώρισε. Ήταν η ίδια μητέρα που ο Θεόδωρος είχε βοηθήσει 2 μέρες πριν. Ήταν εμφανώς άβολα, μετρώντας τα κέρματα στο ταμείο με ντροπή. Ζήτησε ακόμη και να καλύψει το υπόλοιπο ποσό με το φιλοδόρημα. «Δεν είναι φιλανθρωπία», είπε ο Θεόδωρος, που είχε παρατηρήσει από μακριά και είχε πλησιάσει. «Είναι απλώς μια μικρή βοήθεια την κατάλληλη στιγμή». Διακριτικά έβγαλε ένα διπλωμένο χαρτονόμισμα από την τσέπη του και το έδωσε στην Ελένη, η οποία χαμογέλασε ψεύτικα. Αλλά αυτή τη φορά, αντί να μείνει σιωπηλή, ύψωσε τη φωνή της. «Κοιτάξτε ποιος ήρθε με το ταμείο ελεημοσύνης του μαγαζιού», ανακοίνωσε, τραβώντας τα βλέμματα όλων. «Ο πελάτης δεν πληρώνει», φώναξε τον Θεόδωρο. «Θα το κανονίσει αυτός». Η κοπέλα έσκυψε τα μάτια, ντροπιασμένη. Τα παιδιά, μπερδεμένα, άρπαξαν τη μητέρα τους. Ο Θεόδωρος, ήρεμος, αγνόησε την πρόκληση. «Στα αγόρια αρέσει να παίζουν στην πλατεία. Αυτή την εβδομάδα έχει έκθεση με πολύχρωμα χαρταετούς. Ίσως να τους αρέσει». Η γυναίκα χαμογέλασε, ευχαρίστησε και έφυγε με λίγο περισσότερη αξιοπρέπεια. Αλλά ο Νικόλαος ήξερε τι θα ακολουθούσε και πράγματι δεν χρειάστηκε να περιμένει πολύ. «Πατρίσια», φώναξε ο Σπύρος προσποιούμενος αγανάκτηση. «Πάλι λείπουν χρήματα από το ταμείο. 20 ευρώ ακριβώς, το ίδιο όπως προχθές». «Και από την Τρίτη», συμπλήρωσε η Ελένη, θυμίζοντας, τυχαία. Η διευθύντρια σύρριξε τα φρύδια της. 20 ευρώ, πάλι. «Μάντεψε ποιος ήταν στο ταμείο», είπε η Ελένη κοιτάζοντας κατευθείαν προς το βάθος της κουζίνας, όπου ο Θεόδωρος επέστρεφε στον νεροχύτη, χωρίς να ξέρει ότι μόλις είχε καταδικαστεί για ένα έγκλημα που δεν είχε διαπράξει. Ο Νικόλαος έκλεισε τη γροθιά του πάνω στο γόνατο, νιώθοντας τη ζέστη της αγανάκτησης να ανεβαίνει στο σώμα του. Αλλά δεν ήταν ακόμα ώρα να δράσει. Η παγίδα είχε στηθεί. Η τελευταία πράξη θα γινόταν την επόμενη μέρα. Και εκείνο το απόγευμα, καθώς έβλεπε τον Θεόδωρο να μαζεύει τα σκεύη του, να καθαρίζει τον νεροχύτη, να κλείνει το πλυντήριο και να φοράει το φθαρμένο παλτό του, ο Νικόλαος έκανε μια σιωπηλή υπόσχεση. Αύριο, αυτός ο γέρος δεν θα ήταν πια ένας πλυντής πιάτων.
Αύριο θα τον έβλεπαν ως τον άνθρωπο που πραγματικά ήταν. Το ρολόι έδειχνε 9:47 μία παραμός, όταν ο Νικόλαος πάρκαρε το αυτοκίνητό του λίγα μέτρα μακριά από την πλαϊνή είσοδο της ταβέρνας Πετράλη. Η βραδινή βάρδια ήταν ακόμα σε εξέλιξη, αλλά δεν είχε σκοπό να μπει μέσα εκείνο το βράδυ. Το σχέδιό του απαιτούσε υπομονή, παρατήρηση και μια γυμνή, ομή και μέχρι τότε αόρατη αλήθεια. Όταν ο Θεόδωρος βγήκε τελικά από το εστιατόριο, ήταν ήδη περασμένες 10:30. Ο γέρος πλυντής πιάτων περπατούσε σκυμμένος, με μια πλαστική σακούλα κρεμασμένη στο χέρι, ίσως με το ψωμί που πάντα έπαιρνε για πρωινό. Με κόπο ξεκλείδωσε την πόρτα του Fiat Panda, κάθισε στο τιμόνι και ξεκίνησε. Ο κινητήρας γκρίνιαξε 3 φορές πριν ανάψει. Ο Νικόλαος άναψε τα φώτα μόνο όταν το αυτοκίνητο του Θεόδωρου είχε ήδη στρίψει στη γωνία. Περίμενε μερικά δευτερόλεπτα πριν τον ακολουθήσει. Η κυκλοφορία ήταν ήρεμη σε εκείνο το σημείο της Αθήνας και η πόλη άρχιζε να βυθίζεται στη σιωπηλή ηρεμία μιας καλοκαιρινής νύχτας. Το Fiat συνέχισε αργά προς τα νότια της πόλης, περνώντας από γειτονιές όπως ο Νέος Κόσμος και η Δάφνη, αποφεύγοντας πάντα τις μεγάλες λεωφόρους. Ήταν σαν ο οδηγός να ήξερε ενστικτωδώς ότι το αυτοκίνητο δεν θα άντεχε πολύ ακόμα. Έτσι, όταν δεν υπήρχαν πλέον ψηλά κτίρια ούτε φωτισμένα φούρνη, ο Θεόδωρος στρίψε αριστερά σε ένα κακοστρωμένο δρομάκι πίσω από ένα παλιό εγκαταλελειμμένο υπόστεγο. Ο Νικόλαος μείωσε ταχύτητα, έσβησε τα φώτα και τον ακολούθησε από απόσταση. Εκεί, κρυμμένο ανάμεσα σε ξερά δέντρα και τείχους με γκράφιτι, βρισκόταν ο τελικός προορισμός. Ένα μικρό λευκό τροχόσπιτο, ακουμπισμένο στον τοίχο στο βάθος του οικοπαίδου. Το αμάξωμα ήταν διαβρωμένο από το χρόνο και τα σκαλοπάτια που οδηγούσαν στην πόρτα τρίζανε σαν να φώναζαν για βοήθεια. Ο Θεόδωρος έσβησε το αυτοκίνητο, παρέμεινε καθισμένος για λίγα δευτερόλεπτα με το κεφάλι ακουμπισμένο στο τιμόνι. Αναπνέε βαθιά. Μετά, με κόπο κατέβηκε, ανέβηκε τα σκαλοπάτια, έσπρωξε την πόρτα με τον ώμο και εξαφανίστηκε μέσα στο αυτοσχέδιο σπιτάκι. Ο Νικόλαος έμεινε εκεί, μέσα στο αυτοκίνητο, ακίνητος. Το τροχόσπιτο είχε μόνο ένα λαμπτήρα αναμένο, κρεμασμένο στο ταβάνι. Κανένας ήχος δεν έβγαινε από τα παράθυρα που ήταν καλυμμένα με χαρτόνια και ξεθοριασμένες κουρτίνες. Αυτό ήταν το σπίτι του Θεόδωρου. Και αυτός, ο Νικόλαος Πετράλης, είχε επιτρέψει σε κάποιον σαν αυτόν να ζει σε αυτό το άθλιο μέρος, κάποιον που εξυπηρετούσε το εστιατόριό του με αξιοπρέπεια και καλοσύνη κάθε μέρα. Μια ενοχλητική ενοχή έσκασε βαθιά στην καρδιά του Νικολάου. Πώς αυτός, που μιλούσε τόσο πολύ για την οικοδόμηση μιας ανθρώπινης επιχείρησης, είχε απομακρυνθεί τόσο πολύ από την πραγματικότητα των ίδιων των εργαζομένων του. Την επόμενη μέρα, πριν ακόμα ανατείλει ο ήλιος, ο Νικόλαος επέστρεψε στους δρόμους της Καλιθέας. Επισκέφθηκε τη μικρή αγορά όπου προμηθευόταν τοπικά υλικά για τις ταβέρνες. Πέρασε από ένα ανθοπολείο που πάντα στόλιζε τις αίθουσες με απλά και πολύχρωμα λουλούδια και τελικά μπήκε σε ένα κουρείο όπου 2 κύριοι συζητούσαν για πολιτική και ποδόσφαιρο. «Με συγχωρείτε», είπε διακριτικά, «ο κύριος Θεόδωρος που δουλεύει στην ταβέρνα Πετράλης. Τον ξέρετε?» Οι άντρες κοίταξαν ο ένας τον άλλον και χαμογέλασαν με σεβασμό. «Ο Θεόδωρος Κλάδης. Φυσικά. Καλός άνθρωπος». «Πολύ καλός», είπε ο μεγαλύτερος. «Τον ήξερα εδώ και χρόνια, πριν χάσει τη γυναίκα του. Ήταν πολύ διαφορετικός», ρώτησε ο Νικόλαος. «Ήταν ευτυχισμένος, καλοντυμένος, είχε ένα μικρό αλλά ζεστό σπίτι. Ζούσε για τη γυναίκα του, τη Σοφία. Ήταν τα πάντα για αυτόν. Ήταν μαζί από τα σχολικά τους χρόνια. Είχε καρκίνο», πρόσθεσε ο άλλος. «Ένα σπάνιο και επιθετικό είδος. Πούλησε τα πάντα. Το σπίτι, το αυτοκίνητο, τις αποταμιεύσεις του. Ακόμη και ένα οικογενειακό οικόπεδο στην Άξο που είχε κληρονομήσει από τον παππού του. Προσπάθησαν μια ακριβή θεραπεία στη Θεσσαλονίκη. Τους έδωσε 8 μήνες μαζί. Και μετά, ο Νικόλαος μόλις αναγνώριζε τη φωνή του που είχε σπάσει. Μετά αρνήθηκε να κηρύξει πτώχευση. Είπε ότι τα ιατρικά χρέη είναι χρέη. Ορκίστηκε να τα πληρώσει όλα μέχρι το τελευταίο ευρώ και βρήκε δουλειά πλένοντας πιάτα. Στην ταβέρνα του μάλιστα. Μόνο η Πετραλής δέχτηκε κάποιον της ηλικίας του με αρθρίτιδα και στους 2 ώμους. Ο Νικόλαος ένιωσε την ντροπή να τον κατακλείζει σαν φωτιά και η κόρη του,
Ζει στη Θεσσαλονίκη. Είναι παντρεμένη, έχει 2 μικρά παιδιά. Θέλει να πάει να μείνει μαζί της εδώ και χρόνια. Τηλεφωνεί κάθε εβδομάδα. Αλλά αυτός λέει ότι δεν θέλει να είναι βάρος, ότι έχει τα πάντα υπό έλεγχο. Και αυτή ξέρει τις συνθήκες που ζει. Όχι, της στέλνει φωτογραφίες από το εστιατόριο. Λέει ότι είναι υπεύθυνος κουζίνας. Προσποιείται μια ζωή που δεν έχει, για να μην την ανησυχεί. Αργότερα, ο Νικόλαος επέστρεψε στην ταβέρνα με άλλη αποστολή. Ήθελε να ακούσει τους πελάτες. Ήθελε να μάθει τι σήμαινε αυτός ο άντρας για τη γειτονιά. Κάθισε δίπλα σε μια κυρία που περίμενε το παστίτσιο της. Μεταμφιεσμένος άρχισε να της μιλάει. Ο πλυντής πιάτων εδώ είναι καλός άνθρωπος. Ο Θεόδωρος είναι κάτι παραπάνω από αυτό. Είναι η καρδιά αυτής της ταβέρνας. Με έχει βοηθήσει 2 φορές χωρίς να του το ζητήσω. Μια φορά πλήρωσε το πρωινό μου όταν ξέχασα το πορτοφόλι μου. Μια άλλη φορά φρόντισε τον εγγονό μου όταν είχε κρίση άγχους. Έμεινε δίπλα του μιλώντας του για τα καράβια της Σαντορίνης μέχρι να ηρεμήσει. Σε ένα άλλο τραπέζι ένας νεαρός 20 χρονών είπε «Όταν πέθανε ο πατέρας μου, ήρθα εδώ κλαίγοντας, χωρίς να ξέρω τι να κάνω». Ο Θεόδωρος με έβαλε να καθίσω στο μπαρ, μου έδωσε ένα τσίπουρο και μου είπε «Ο πόνος φωνάζει μόνο επειδή αγάπησες πολύ». Δεν το ξέχασα ποτέ. Και έτσι ήταν από τραπέζι σε τραπέζι. Ο Νικόλαος άκουσε περισσότερες ιστορίες γενεοδορίας σε ένα απόγευμα από ότι σε χρόνια επαγγελματικών συναντήσεων. Αυτός ο αόρατος άντρας ήταν στην πραγματικότητα ο ισχυρότερος κρίκος της κοινότητας. Και κανείς εκεί δεν ήξερε ότι την επόμενη μέρα θα μπορούσε να κατηγορηθεί άδικα για κλοπή. Ο Νικόλαος πήρε μια βαθιά ανάσα. Το σχέδιο για να ξεσκεπάσει τους προδότες χρειαζόταν ακόμα ένα τελευταίο στοιχείο. Ένα ζωντανό πιόνι στο ταμπλό, που θα ανάγκαζε τον Σπύρο και την Ελένη να πέσουν στην ίδια τους την παγίδα. Εκείνο το βράδυ, ο Νικόλαος τηλεφώνησε σε μια γυναίκα που λεγόταν Μαρία Βρέτου, συντονίστρια ενός κοινοτικού προγράμματος που βοηθούσε ανήπαντρες μητέρες με τροφή και πρόσβαση στην εκπαίδευση. «Χρειάζομαι κάποιον, μια πραγματική μητέρα που αντιμετωπίζει δυσκολίες, κάποια αξιόπιστη που ξέρει να ακολουθεί ένα απλό σενάριο. Τίποτα προβαρισμένο, μόνο την αλήθεια». Η Μαρία το σκέφτηκε και απάντησε «Έχω την κατάλληλη γυναίκα. Το όνομά της είναι Ειρήνη. Έχει μια μικρή κόρη, μένει σε ένα νοικιασμένο δωμάτιο. Δουλεύει σε 2 δουλειές και ακόμα και έτσι με το ζόρι πληρώνει τους λογαριασμούς». «Γιατί ρωτάς?» «Θέλω να την βοηθήσω», απάντησε ο Νικόλαος. «Αλλά πρώτα θέλω να βοηθήσει κάποιον που τα αξίζει όλα και δεν ζήτησε ποτέ τίποτα». Έκλεισε το τηλέφωνο και κοίταξε από το παράθυρο. Η νύχτα ήταν καθαρή. Ο καθαρός ουρανός της Αθήνας δεν άφηνε καμία αμφιβολία για το τι θα ακολουθούσε. Αύριο θα ήταν η μέρα της αλλαγής. Το τελευταίο πιάτο του Θεόδωρου, ως αόρατου, είχε ήδη πληθεί. Ο ήλιος δεν είχε ακόμα ανατείλει εντελώς πάνω από την Αθήνα, όταν ο Νικόλαος πάρκαρε διακριτικά το ασημένιο φορτηγάκι του 2 τετράγωνα μακριά από την ταβέρνα Πετράλη. Είχε μαζί του μια μικρή θήκη με μια φορητή συσκευή εγγραφής, αντίγραφο ασφαλείας των κρυφών καμερών που είχε εγκαταστήσει 2 μέρες πριν, και την καρδιά του σταθερή όπως δεν την είχε νιώσει εδώ και χρόνια. Εκείνο το πρωί δεν ήταν πια μόνο ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας. Ήταν ο φύλακας ενός ανθρώπου που είχε ζήσει σιωπηλά ευγενής σε έναν όλο και πιο αδιάφορο κόσμο. Και σήμερα ο κόσμος θα τον έβλεπε. Στις 08:12 ο Θεόδωρος έφτασε στο εστιατόριο. Το Fiat Panda βήξε πριν σβήσει στο πίσω πάρκινγκ. Ο γέρος έφτιαξε την καθαρή ποδιά πάνω από το ξεθοριασμένο πουκάμισό του, τέντωσε τους ώμους με κόπο και μπήκε από την πίσω πόρτα, όπως πάντα, χωρίς φασαρία. Στον νεροχύτη βρήκε τα δίσκη της προηγούμενης ημέρας και άρχισε το καθημερινό του τελετουργικό. Ζεστό νερό, σαπούνι, σταθερά χέρια, προσεκτικά μάτια. Στις 08:37 η Πατρίτσια μπήκε με φακέλους κάτω από το χέρι, το κινητό στο ώμο και ένα φλιτζάνι καφέ στο χέρι. Μουρμούριζε κάτι για υπολογιστικά φύλλα και κλεισίματα, ενώ άνοιγε το γραφείο. Στις 08:45 ο Σπύρος και η Ελένη έφτασαν μαζί, όπως συνήθως. Χαιρέτησαν τον Θεόδωρο με ένα μηχανικό καλημέρα και πέρασαν κατευθείαν από το διάδρομο προς το ταμείο. Τα μάτια του Σπύρου λάμπουν από μια κακώς κρυμμένη προσμονή. Στις 09:20 η Ειρήνη, η γυναίκα που είχε επικοινωνήσει ο Νικόλαος, μπήκε στην ταβέρνα με την 5χρονη κόρη της, την Εφέλη. Και οι 2 ήταν ντυμένες απλά. Ένα φτιαγμένο φλωράλ φόρεμα εδώ, ένα φθαρμένο παπούτσι εκεί.
Η Νεφέλη κρατούσε ένα παιδικό βιβλίο με σχέδια γοργόνων. Η Ειρήνη χαμογέλασε στον σερβιτόρο που πλησίασε, ζήτησε μια σούπα φακές και φρέσκο ψωμί για εκείνη και μια τυροπίτα για την κόρη της. Ο Νικόλαος παρακολουθούσε τα πάντα από τη θέση του στη γωνία. Ήταν ντυμένος όπως και τις άλλες μέρες, φτηνό πουκάμισο, αξίριστος, φθαρμένο καπέλο. Κανείς δεν τον αναγνώριζε. Αλλά όλα ήταν σε κίνηση, σαν τα πιόνια σε ένα σκακιέρα έτοιμα να αποκαλύψουν το ματ. 40 λεπτά αργότερα, η Ειρήνη σηκώθηκε με την κόρη της και πήγε στο ταμείο. Άνοιξε το πορτοφόλι της. Η φωνή της, προπονημένη, βγήκε σε ένα τέλειο ψίθυρο. «Συγγνώμη, νόμιζα ότι η κρατική βοήθεια είχε καταβληθεί σήμερα. Μου λείπουν 15 ευρώ. Μπορώ να αφήσω τον αριθμό μου και να πληρώσω αύριο». Η Ελένη σύρριξε τα φρύδια, εκμεταλλευόμενη την ευκαιρία. «Δεν μπορούμε να δώσουμε φαγητό δωρεάν, κυρία μου. Έπρεπε να μετρήσετε τα χρήματα πριν παραγγείλετε». «Είναι μόνο ένα πιάτο για την κόρη μου», προσπάθησε να πει με δάκρυα στα μάτια. «Μπορώ να πλύνω πιάτα ή να καθαρίσω κάτι, αν χρειάζεται». Ο Σπύρος πλησίασε με εκείνο το ύφος ψεύτικης ανωτερότητας. «Εδώ δεν είναι φιλανθρωπία. Αν πληρώσετε, παίρνετε. Αν δεν πληρώσετε, είναι δύσκολο». Και εκείνη τη στιγμή εμφανίστηκε ο Θεόδωρος, όπως πάντα. «Όλα εντάξει, κύρια», είπε βγάζοντας ένα χαρτονόμισμα των 20 ευρώ από την τσέπη του και τοποθετώντας το διακριτικά πάνω στον πάγκο. «Μην ανησυχείτε. Όλοι έχουμε δύσκολες μέρες». «Μα εγώ υπόσχομαι ότι θα πληρώσω», επέμεινε η Ειρήνη προσποιούμενη ντροπή. «Πληρώστε κάποιον άλλο όταν μπορείτε», απάντησε ο Θεόδωρος με ένα γνήσιο χαμόγελο. «Ο κόσμος χρειάζεται περισσότερη καλοσύνη». Ο Νικόλαος από τη γωνία είδε τον Σπύρο να κάνει ακριβώς αυτό που περίμενε. Να σημειώσει το ποσό σε ένα κρυμμένο χαρτί, να ρίξει μια συνωμοτική ματιά στην Ελένη και να κάνει ένα διακριτικό νεύμα προς το γραφείο της Πατρίσιας. 10 λεπτά αργότερα βγήκε με συνοφριωμένο μέτωπο και ένα σημειωματάριο στο χέρι. «Έχουμε άλλη μια διαφορά στο ταμείο», είπε, αρκετά δυνατά ώστε να την ακούσει όποιος ήθελε. 20 ευρώ λιγότερα. Ο Σπύρος πλησίασε με τη βιασύνη ενός ηθοποιού στο αποκορύφωμα της παράστασής του. «Κοίτα, Πατρίσια, δεν μου αρέσει που το λέω, αλλά είδα τον Θεόδωρο κοντά στο ταμείο. Πάλι. Αμέσως μετά που έφυγε εκείνη η γυναίκα. Σύμπτωση». Η Ελένη σταύρωσε τα χέρια της. «Και δεν είναι η πρώτη φορά. Την περασμένη εβδομάδα το ίδιο πράγμα. Τα χρήματα εξαφανίζονταν πάντα όταν πλησίαζε». Η Πατρίσια δάγκωσε το κάτω χείλος της. Ήταν μια τίμια διευθύντρια, αλλά ανασφαλής. Βρισκόταν στο όριο μεταξύ της ενσυναίσθησης και του φόβου να θεωρηθεί υπεύθυνη για ένα διοικητικό λάθος. Πιστεύετε ότι αυτός παίρνει τα χρήματα. Δεν θέλουμε να τον κατηγορήσουμε», είπε η Ελένη προσποιούμενη την ταπεινότητα. «Αλλά ίσως είναι συνετό να το ελέγξουμε». Στην αίθουσα έπεσε μια αμήχανη σιωπή. Ο γέρος στεκόταν στον νεροχύτη και πλένει ήρεμα μια πύληνη κατσαρόλα, αδιάφορος για την κατηγορία που σχηματιζόταν στις σκιές. Τότε ο Νικόλαος σηκώθηκε. Η φωνή του έκοψε την ατμόσφαιρα σαν κοφτερό μαχαίρι. «Δεν είναι απαραίτητο». Όλοι γύρισαν μπερδεμένοι. Η Πατρίσια άνοιξε διάπλατα τα μάτια της. Η Ελένη χλώμιασε. Ο Σπύρος έμεινε ακίνητος. Ο Νικόλαος έβγαλε το καπέλο του, λύωσε το γένι του, ίσιοσε το σώμα του. «Το όνομά μου είναι Νικόλαος Πετράλης. Είμαι ο ιδρυτής και ιδιοκτήτης της ταβέρνας Πετράλης. Ήμουν εδώ κάθε μέρα αυτή την εβδομάδα. Ως πελάτης, σιωπή. Και τα είδα όλα». Ο Σπύρος προσπάθησε να μιλήσει. «Κύριε Πετράλη, εμείς απλά...» «Άσεις», ο Νικόλαος σήκωσε το χέρι του. «Είδα κάθε βήμα, άκουσα κάθε λέξη, ακόμα και αυτές που ανταλλάξατε σε εκείνη τη γωνία, πριν από 2 μέρες, σχεδιάζοντας να κατηγορήσετε τον πιο έντιμο άνθρωπο που έχει πατήσει ποτέ σε αυτό το εστιατόριο». Έδειξε τον Θεόδωρο που τώρα κρατούσε το πανάκι στα χέρια του, σοκαρισμένος. «Αυτός είναι η ψυχή αυτού του μέρους. Όχι εσείς». Η Πατρίσια έβαλε το χέρι στο στόμα της. Η Ελένη άρχισε να τρέμει. Ο Σπύρος έκανε ένα βήμα πίσω. Ο Νικόλαος πήρε το μικρό κουτί από την τσέπη του σακακιού του, συνέδεσε τη συσκευή στην τηλεόραση που βρισκόταν πάνω από τον πάγκο. Με λίγα κλικ, οι εικόνες άρχισαν να κυλούν. Οι ηχογραφήσεις από την κρυφή κάμερα, καθαρές συνομιλίες, περιφρονητικά γέλια, ψυχρά πλάνα. Η αίθουσα γέμισε με ψίθυρους. Οι πελάτες σηκώθηκαν. Οι υπάλληλοι σταμάτησαν ό,τι έκαναν. Ένας σερβιτόρος παραλίγο να ρίξει ένα ποτήρι. Στο βίντεο η Ελένη έλεγε «Αν δεν φτιάξουμε τα νούμερα λίγο ακόμα», ο Σπύρος συμπλήρωνε
Θα νομίσει ότι ήταν αυτός. Η επόμενη εικόνα ήταν αυτή του Θεόδωρου να βάζει χρήματα στο ταμείο, χωρίς να του το ζητήσει κανείς, χωρίς να το ανακοινώσει, χωρίς ματαιοδοξία. Και όταν ακούστηκε η τελευταία φράση, ο Νικόλαος σταμάτησε το βίντεο. Ο κόσμος χρειάζεται περισσότερη καλοσύνη. Μία ευλαβική σιωπή έπεσε πάνω σε όλους. Το μόνο πράγμα που έλειπε από αυτό το εστιατόριο, είπε ο Νικόλαος με σταθερή φωνή, ήταν η αξιοπρέπεια αυτού που σχεδίασε αυτή την παγίδα. Αλλά σήμερα επέστρεψε και δείχνοντας τον Θεόδωρο συμπλήρωσε, χάρη σε αυτόν. Η σιωπή στην ταβέρνα Πετράλης ήταν τόσο απόλυτη που μπορούσε κανείς να ακούσει το ελαφρύ τσούγκρισμα των μαχαιροπύρουνων πάνω στα εγκαταλελειμμένα πιάτα. Η εικόνα που είχε παγώσει στην οθόνη, ο Θεόδωρος να βάζει διακριτικά τα χρήματα στο ταμείο, φαινόταν να λάμπει με μια αξιοπρέπεια που φωτίζει ακόμα και τις πιο σκοτεινές γωνιές του εστιατορίου. Όλοι κρατούσαν την αναπνοή τους. Ο Σπύρος, ακόμα όρθιος, κοίταζε την οθόνη σαν να μπορούσε να την διαλύσει με το μυαλό του. Η Ελένη κρατούσε το πάγκο με δύναμη. Οι αρθρώσεις των δακτύλων της είχαν ασπρίσει. Η Πατρίσια, με τα μάτια διάπλατα ανοιχτά και την έκφραση καταρακωμένη, φαινόταν να παλεύει να ενώσει τα κομμάτια που δεν ήθελε να πιστέψει ότι ήταν αληθινά. Ο Νικόλαος έκλεισε το βίντεο, βγάζοντας τη σιωπή από την έκσταση. Σήμερα θέλατε να ενοχοποιήσετε έναν άνθρωπο, χθες κοροϊδεύατε έναν άνθρωπο. Και για εβδομάδες, ίσως μήνες, εκμεταλλευτήκατε την καλοσύνη του για να καλύψετε τα δικά σας εγκλήματα. Έκανε ένα βήμα μπροστά, κοιτάζοντας τον Σπύρο με το κρύο και σταθερό βλέμμα κάποιου που ξέρει ακριβώς τι να κάνει. Έκλεψες χρήματα από το ταμείο και εσύ, γύρισε προς την Ελένη, ακύρωσες πραγματικές πωλήσεις για να δημιουργήσεις λάθη που μετά προσποιούσουν ότι διορθώνεις. Αλλά το χειρότερο που κάνατε ήταν να πιστέψετε ότι ο Θεόδωρος δεν άξιζε τίποτα, ότι ήταν αόρατος. Αυτή η λέξη, αόρατος, αντίχησε σαν βροντί στον αέρα. Ο Θεόδωρος παρέμενε ακίνητος, σε κατάσταση σοκ. Η πετσέτα τρεμόταν ελαφρώς στα χέρια του. «Κύριε Πετράλη», άρχισε η Πατρίσια με φωνή σπασμένη. «Εγώ δεν το ήξερα. Ορκίζομαι». «Εμπιστεύτηκες υπερβολικά αυτούς που φωνάζουν», απάντησε ο Νικόλαος, χωρίς σκληρότητα, αλλά με αποφασιστικότητα, και αγνόησες αυτούς που υπηρετούν σιωπηλά. Δύο πελάτες σηκώθηκαν. Ο ένας ήταν ο Μανώλης, ο κύριος που πάντα καθόταν στο μπαρ. «Αυτός ο άνθρωπος με εξυπηρετούσε για χρόνια», είπε με τρεμάμενη αλλά σταθερή φωνή. «Πάντα με χαμόγελο, με σεβασμό. Ποτέ δεν ζήτησε τίποτα σε αντάλλαγμα. Με βοήθησε όταν ένιωσα άρρωστος εδώ μέσα», είπε μια κυρία με φλωράλ φόρεμα. «Κάλεσε ασθενοφόρο και έμεινε μαζί μου μέχρι το νοσοκομείο. Πώς τολμάτε να τον αμφισβητείτε?» Οι ψίθυροι πήραν μορφή. Πολλές φωνές άρχισαν να υψώνονται, υπερασπίζοντας τον Θεόδωρο. Ένας πιο εξαγριωμένος πελάτης κοίταξε τον Σπύρο. «Είσαι ένα ποντίκι. Ένα ποντίκι μεταμφιεσμένο σε συνάδελφο». Ο Νικόλαος σήκωσε τα χέρια, ζητώντας σιωπή. «Ας μην κατεβαίνουμε στο επίπεδό τους. Θα αποδοθεί δικαιοσύνη, όχι με βία, αλλά με την αλήθεια». Έδειξε προς την πόρτα. «Κάλεσα ήδη την αστυνομία. Είδαν τα βίντεο νωρίτερα σήμερα. Όταν φτάσουν, θα ξέρουν ακριβώς ποιον να πάρουν». Ο Σπύρος άνοιξε διάπλατα τα μάτια του. «Εσύ, είσαι τρελός. Δεν μπορείς να με συλλάβεις. Έχω δικαιώματα». «Ναι, έχεις», απάντησε ο Νικόλαος με ηρεμία. «Το δικαίωμα να σιωπήσεις. Σου προτείνω να το χρησιμοποιήσεις». Η Ελένη προσπάθησε να κρυφτεί πίσω από τον πάγκο, κλαίγοντας. «Σε παρακαλώ, δεν ήξερα ότι θα φτάναμε σε αυτό το σημείο». Ο Νικόλαος την κοίταξε χωρίς σύκτο. «Συνομωτήσατε για να καταστρέψετε έναν άνθρωπο που ζει με πόνους στην πλάτη, που μένει σε τροχόσπιτο και που παρόλα αυτά δεν σταμάτησε ποτέ να βοηθάει όσους είχαν ανάγκη. Και ακόμα και τώρα δεν έχετε μετανοήσει. Απλά φοβάστε». Εκείνη τη στιγμή δύο περιπολικά σταμάτησαν μπροστά από την ταβέρνα. Ο ήχος των κινητήρων κάλυψε τις τελευταίες ψίθυρες. Δύο ένστολοι αστυνομικοί μπήκαν μέσα, ακολουθούμενοι από μια αστυνομικό που κρατούσε ένα χαρτοφύλακα. «Κύριε Πετράλη», ρώτησε ένας από αυτούς. «Εκεί είναι», είπε χωρίς δισταγμό. «Όλα τα βίντεο έχουν ήδη παραδοθεί σε USB όπως ζητήσατε. Μπορείτε να προχωρήσετε». Ο Σπύρος προσπάθησε να τρέξει προς τα πίσω, αλλά τον σταμάτησε ένας από τους σερβιτόρους, ένας δυνατός νεαρός, ονόματι Νίκος, που είχε παρακολουθήσει τα πάντα σιωπηλός μέχρι τότε. Χωρίς να πει τίποτα, κράτησε τον πρώην συνάδελφό του από το χέρι και τον παρέδωσε στους αστυνομικούς. Η Ελένη δεν άντεξε. Έκλαιγε ασταμάτητα.
Όταν την πήραν οι αστυνομικοί, κοίταξε για τελευταία φορά τον Θεόδωρο. «Συγγνώμη», αλλά εκείνος δεν απάντησε. Όταν η πόρτα έκλεισε πίσω τους, η ταβέρνα Πετράλης έμεινε σιωπηλή για πολλά δευτερόλεπτα. Όλοι κοίταζαν τον Θεόδωρο, που τώρα στηριζόταν στην άκρη του νεροχύτη. Τα μάτια του ήταν υγρά, αλλά δεν έκλαιγε. Απλώς κοίταζε το κενό με την αξιοπρέπεια ενός ανθρώπου που έχει δεχτεί τα χτυπήματα της ζωής και έχει επιβιώσει. Ο Νικόλαος πλησίασε. Έβαλε ένα σταθερό χέρι στον ώμο του γέρου. «Θεόδωρε, κοίτα με». Ο πλυντής πιάτων σήκωσε τα μάτια του. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, τα μάτια του δεν ήταν γεμάτα κόπωση, αλλά σύγχυση και δυσπιστία. «Σε απογοήτευσα και απογοήτευσα όλα όσα έπρεπε να αντιπροσωπεύει αυτή η ταβέρνα». Η φωνή του Νικολάου ήταν σπασμένη. «Αλλά σήμερα αυτό αλλάζει. Αν μου το επιτρέψεις, θέλω να κάνω για σένα αυτό που έκανες για τόσους ανθρώπους, να σου δώσω μία πραγματική ευκαιρία». Ο Θεόδωρος επιτέλους χαμογέλασε. Ένα κουρασμένο αλλά ειλικρινές χαμόγελο. «Δεν έχεις τίποτα να συγχωρέσεις, κύριε Πετράλη. Επέστρεψες. Αυτό είναι όλα». Το εστιατόριο ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Άνθρωποι που δεν είχαν ποτέ ανταλλάξει ούτε μια λέξη με τον Θεόδωρο τώρα χειροκροτούσαν όρθιοι. Οι πελάτες τραβούσαν βίντεο με τα κινητά τους, οι υπάλληλοι χειροκροτούσαν με δάκρυα στα μάτια. Και τότε ο Νικόλαος είπε, ώστε να ακούν όλοι, «Αύριο η θέση του πλυντηρίου πιάτων θα αναδιαρθρωθεί. Ο Θεόδωρος δεν θα επιστρέψει στον νεροχύτη. Θα προαχθεί. Για τη νέα του θέση θα μιλήσουμε ιδιαιτέρως». Τα μάτια του γέρου γέμισαν δάκρυα. «Μπορώ όμως να πω ένα πράγμα», πρόσθεσε ο Νικόλαος. «Από σήμερα, κανείς δεν θα κοιμάται πια σε τροχόσπιτο σε αυτό το εστιατόριο. Κανείς δεν θα χρειάζεται πια να κρύβει τον πόνο στην πλάτη του για να κρατήσει τη δουλειά του». Η εποχή της σιωπής τελείωσε. Το περιβάλλον ξαναζωντάνεψε με χειροκροτήματα. Τα πιάτα που είχαν μείνει στα τραπέζια κρύωναν, αλλά κανείς δεν νοιαζόταν. Εκείνο το απόγευμα η ταβέρνα Πετράλης δεν σερβίριζε μόνο φαγητό. Σερβίριζε δικαιοσύνη. Το επόμενο πρωί η ταβέρνα Πετράλης άνοιξε τις πόρτες της όπως πάντα, αλλά η ατμόσφαιρα δεν ήταν πια η ίδια. Ο αέρας έφερε ένα μείγμα ανανέωσης και προσδοκίας. Οι υπάλληλοι περπατούσαν πιο όρθιοι. Οι πελάτες έφταναν νωρίτερα και ακόμη και το κουδούνι της πόρτας φαινόταν να χτυπάει με περισσότερη χαρά. Έξω, ο ήλιος λούζε τα δρομάκια της Καλιθέας με ένα απαλό φως, σαν κι αυτός να ήξερε ότι εκείνη η μέρα δεν θα ήταν συνηθισμένη. Ο Νικόλαος έφτασε πριν από όλους. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια δεν ήταν εντυμένος ως επιχειρηματίας, αλλά ως άνθρωπος του λαού, βαμβακερό πουκάμισο, σκούρα παντελόνια, προσεκτικά ξυρισμένος και με τα μάτια γεμάτα αποφασιστικότητα. Πέρασε από την κουζίνα, χαιρέτησε τους μάγειρες, έσφιξε τα χέρια των σερβιτόρων και των σερβιτόρων και μετά μπήκε στο μικρό γραφείο στο βάθος. Πάνω στο παλιό ξύλινο τραπέζι έβαλε 2 φακέλους, έναν με ένα νέο συμβόλαιο εργασίας και έναν άλλο με πιο προσωπικά έγγραφα, τα οποία θα έβγαζε στην επιφάνεια την κατάλληλη στιγμή. Λίγο μετά τις 8, ο Θεόδωρος μπήκε μέσα. Φορούσε μια καινούρια ποδιά, καθαρή, φρεσκοσιδερωμένη, και ένα ανοιχτό μπλε πουκάμισο που φαινόταν να είχε φυλαγμένο για χρόνια, περιμένοντας μια ειδική περίσταση. Σε αντίθεση με τις προηγούμενες μέρες, δεν πήγε κατευθείαν στον νεροχύτη. Σταμάτησε, κοίταξε γύρω του και είδε τον Νικόλαο να στέκεται στην πόρτα του γραφείου. «Καλημέρα, Θεόδωρε», είπε χαμογελώντας. «Καλημέρα, κύριε Πετράλη», απάντησε ο ηλικιωμένος με ένα σεβασμό νεύμα. «Μπορείς να με λες Νικόλαος τώρα. Πέρασε μέσα, σε παρακαλώ». Ο Θεόδωρος δίστασε για ένα δευτερόλεπτο, μετά μπήκε αργά, κλείνοντας την πόρτα πίσω του. Κάθισε όταν του το ζήτησαν και έβαλε τα χέρια του στα γόνατα, σαν να ήταν έτοιμος για οποιαδήποτε είδηση, καλή ή κακή. Ο Νικόλαος κάθισε μπροστά του. «Πέρασα όλη τη νύχτα σκεφτόμενος τα πάντα. Όχι μόνο τα λάθη που έκανα από παράληψη, αλλά και τις αποφάσεις που δεν πήρα λόγω της απόστασης. Και συνειδητοποίησα ότι, αφήνοντας την επιχείρησή μου να μεγαλώσει χωρίς να φροντίσω τις ρίζες της, σχεδόν έχασα το πιο πολύτιμο πράγμα που είχε». Ο Θεόδωρος απλώς άκουγε, σιωπηλός. «Εσύ, Θεόδωρε, είσαι αυτή η ρίζα. Δουλεύεις εδώ 7 χρόνια. Πλένεις πιάτα. Καθαρίζεις ό,τι δεν θέλει κανείς. Υπερασπίζεσαι όσους δεν το αξίζουν πάντα. Βοηθάς πελάτες που ντρέπονται να ζητήσουν. Και όλα αυτά με πρόβλημα στη σπονδυλική στήλη, καλαμωμένα χέρια και ένα παρελθόν που θα είχε καταστρέψει οποιονδήποτε». Ο Νικόλαος άνοιξε τον πρώτο φάκελο και τον έσπρωξε προς το τραπέζι.
Αυτό δεν είναι χάρη. Είναι το ελάχιστο που σου αξίζει. Από σήμερα δεν είσαι πια πλυντής πιάτων. Προάγεσαι σε συντονιστή εσωτερικών λειτουργιών. Θα επιβλέπεις τον καθαρισμό, τη λειτουργία της κουζίνας, θα υποστηρίζεις τους νέους υπαλλήλους, αλλά χωρίς να κουβαλάς βάρη, χωρίς να σκύβεις, χωρίς να κρύβεις τον πόνο πίσω από τη σιωπή. Ο Θεόδωρος κοίταξε τα χαρτιά χωρίς να τα αγγίξει. Ήταν εντελώς ακίνητος. Ο μισθός σου θα αναπροσαρμοστεί, με ετήσιο μπόνους. Θα έχεις επίσης πλήρη ιατρική ασφάλιση, επίδομα στέγασης και ωράριο συμβατό με τη φυσική σου κατάσταση. Α, και χαμογέλασε. Και πληρωμένες διακοπές. Το έχεις ακούσει ποτέ? Τα χείλη του Θεόδωρου σχηματίστηκαν σε ένα ντροπαλό χαμόγελο. Δεν έχω πάρει ποτέ, ούτε όταν ήμουν νέος. Ο Νικόλαος κούνησε το κεφάλι. Τότε ήρθε η ώρα. Ακολούθησε μία παύση. Ο ήχος του δρόμου, μόλις που έμπαινε από το κλειστό παράθυρο. Από το σαλόνι ακουγόταν το απαλό τσούγκρισμα των μαχαιροπύρουνων και ο ψίθυρος της πόλης που ξυπνούσε. Αλλά αυτό, συνέχισε ο Νικόλαος, παίρνοντας το δεύτερο φάκελο, δεν είναι όλα. Τον άνοιξε και αποκάλυψε μία σειρά εγγράφων. Συμβόλαια, τραπεζικά έγγραφα και μία χειρόγραφη επιστολή. Χθες τηλεφώνησα στην κόρη σας. Η Ιφηγένεια σωστά. Στη Θεσσαλονίκη. Ο Θεόδωρος χλώμιασε. Της τηλεφωνήσατε. Της είπα την αλήθεια. Για την κατάστασή σας. Το τροχόσπιτο. Τον πόνο. Τις διπλές βάρδιες. Το χρέος που κουβαλάτε από τότε που χάσατε τη Σοφία. Και ξέρετε τι μου είπε? Ο Θεόδωρος απλώς κούνησε το κεφάλι. Είπε ότι σας τηλεφωνεί κάθε εβδομάδα, ότι επιμένει να πάτε να μείνετε μαζί της, ότι στέλνει φωτογραφίες των εγγονιών σας, ότι σας οικετεύει να μοιραστείτε τη ζωή σας μαζί της. Και εσείς πάντα απαντάτε ότι είστε καλά, ότι μένετε σε ένα στούντιο, ότι είστε διευθυντής, ότι δεν χρειάζεστε βοήθεια. Ο Θεόδωρος απέστρεψε το βλέμμα του. Δεν ήθελα να είμαι βάρος για εκείνη. Έχει τη δική της οικογένεια. Και τη Σοφή, Θεόδωρε, τον διέκοψε ο Νικόλαος με γλυκύτητα. Το να αγαπάς δεν είναι ποτέ βάρος. Είναι προνόμιο. Έσπρωξε τα έγγραφα προς τον ηλικιωμένο. Αυτή η συμβόλαιο είναι για ένα μικρό σπίτι 3 τετράγωνα από εδώ. Απλό αλλά άνετο. Με κήπο, καλό μπάνιο, χώρο για ένα καινούριο καναπέ και δική σου κουζίνα. Είναι στο όνομά σου. Χωρίς ενίκιο, χωρίς υποθήκη. Είναι δικό σου. Ο Θεόδωρος σφίγγει τα χείλη, προσπαθώντας να συγκρατήσει τη συγκίνηση. Και κάτι ακόμα, συνέχισε ο Νικόλαος. Επικοινώνησα με το νοσοκομείο όπου νοσηλεύτηκε η σύζυγός σας. Πλήρωσα το υπόλοιπο του χρέους, με τόκους και προσαυξήσεις. Από σήμερα το μόνο που χρωστάτε είναι στον εαυτό σας ό,τι θέλετε να κατακτήσετε. Ο γέρος έβαλε το ένα του χέρι στο πρόσωπό του. Έκλαιγε σιωπηλά, σαν να είχε ξεχάσει ότι είχε το δικαίωμα να καταρρεύσει. «Γιατί όλα αυτά?» ρώτησε με φωνή σπασμένη. «Γιατί εγώ?» Ο Νικόλαος συγκινήθηκε κι αυτός. «Επειδή μου θύμισες αυτό που είχα ξεχάσει, ότι ένα εστιατόριο είναι φτιαγμένο από ανθρώπους, ότι η ευγένεια δεν βρίσκεται στις θέσεις, αλλά στις πράξεις, ότι ένας πλυντής πιάτων μπορεί να είναι πιο αξιοπρεπής από πολλούς που υπογράφουν επιταγές». Ο Θεόδωρος σηκώθηκε αργά. Ήταν σκυμμένος, αλλά όχι από πόνο. Από ταπεινότητα. Έτεινε το χέρι του με ντροπαλότητα. Ο Νικόλαος δεν δίστασε. Σηκώθηκε κι αυτός και τον αγκάλιασε σφιχτά, μπροστά στο παράθυρο που άφηνε να μπει το φως της νέας μέρας. Όταν βγήκαν μαζί από το γραφείο, η αίθουσα έπεσε σε απόλυτη σιωπή. Οι υπάλληλοι σταμάτησαν ό,τι έκαναν. Οι πελάτες γύρισαν. Ήταν σαν όλοι να κατάλαβαν ενστικτωδώς ότι βρισκόντουσαν μπροστά σε κάτι μεγαλύτερο από μία απλή προαγωγή. Ο Νικόλαος ύψωσε τη φωνή του. «Αυτός ο άνθρωπος που βλέπετε εδώ είναι το παράδειγμα όσων θέλει να είναι από εδώ και στο εξής αυτή η εταιρεία. Από σήμερα όλοι οι υπάλληλοι μας θα έχουν δίκαιο μισθό, παροχές και υποστήριξη σε δύσκολες στιγμές. Γιατί κανείς που υπηρετεί το κοινό μας με αξιοπρέπεια δεν πρέπει να ζει με φόβο ή ντροπή». Ο Θεόδωρος παρέμεινε δίπλα του, προσπαθώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά του. «Και αν μου το επιτρέπετε, θέλω να ονομάσω το νέο Ταμείο Κοινοτικής Βοήθειας με το όνομα κάποιου που έχει βοηθήσει δεκάδες ανθρώπους χωρίς να ζητήσει ποτέ τίποτα σε αντάλλαγμα. Από σήμερα δημιουργούμε το Ταμείο Αλληλεγγύης Θεοδόρου Κλάδη, με σκοπό να υποστηρίζει υπαλλήλους ή πελάτες σε δύσκολες στιγμές, είτε για να αγοράσουν φάρμακα, τρόφιμα ή ακόμα και μια κουβέρτα το χειμώνα». Η αίθουσα ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Ο Μανώλης ήταν ο πρώτος που σηκώθηκε. Η Πατρίσια τον ακολούθησε κλαίγοντας.
Ακόμη και οι μάγειρες βγήκαν από το παράθυρο της κουζίνας για να χειροκροτήσουν. Οι πελάτες τραβούσαν βίντεο, μερικοί αγκάλιαζαν τον ηλικιωμένο. Και μέσα σε αυτό το πλήθος χειρονομιών, αγκαλιών και δακρύων, ο Θεόδωρος χαμογέλασε σαν ένας άνθρωπος που επιτέλους είχε επιστρέψει στο σπίτι του, όχι σε ένα σπίτι από τούβλα, αλλά σε ένα σπίτι όπου ανήκε, γιατί εκείνη την ημέρα έπαψε να είναι αόρατος και έγινε θρύλος. Το επόμενο πρωί, η μυρωδιά του φρέσκου καφέ, του ψημένου ψωμιού και του λαχανικού που έβραζε στο ζωμό του στη Φάδου, ανακατευόταν με κάτι καινούριο στην ταβέρνα Πετράλη, ένα συλλογικό αίσθημα ελπίδας. Η αίθουσα που πριν χαρακτηριζόταν από μια αυτόματη και ρουτινιάρικη λειτουργία, τώρα ζωντάνεψε με ένα βαθύτερο σκοπό. Κάθε λεπτομέρεια, από το προσεκτικά σιδερωμένο τραπεζομάντιλο μέχρι τον τρόπο που οι σερβιτόροι απευθύνονταν στους πελάτες, φαινόταν να μεταφέρει μια σπίθα από ό,τι είχε συμβεί τις τελευταίες μέρες. Το όνομα Θεοντόρος Κλάντης αντιχούσε ανάμεσα στα τραπέζια, στα παρασκήνια, ακόμα και στις συζητήσεις στο δρόμο. Τα τοπικά κοινωνικά δίκτυα είχαν πλημμυρίσει από φωτογραφίες, βίντεο και σχόλια για τον πλυντή πιάτων που έγινε ήρωας. Σε λιγότερο από 24 ώρες η υπόθεση είχε εξαπλωθεί σε γαστρονομικά blogs, ραδιοφωνικές εκπομπές και μικρά ελληνικά ειδησεογραφικά portals. Αλλά για τον Θεόδωρο, ο κόσμος είχε αλλάξει εσωτερικά και όχι λόγω των πρωτοσέλιδων. Φορούσε τώρα το λευκό πουκάμισο που φύλαγε εδώ και χρόνια στο βάθος της βαλίτσας του, σιδερωμένο με προσοχή. Το νέο του σήμα κρεμόταν στο λαιμό του, με τον τίτλο «Συντονιστής Εσωτερικών Λειτουργιών». Όταν έφτασε στην ταβέρνα, όλοι σταμάτησαν για να το χειροκροτήσουν. Κανείς δεν το είχε κανονίσει. Ήταν μια αυθόρμητη κίνηση, σαν όλοι εκεί να ήξεραν από καρδιάς ότι η παρουσία του άξιζε να γιορταστεί. «Καλημέρα, Θεόδωρε», φώναξαν ομόφωνα δύο έφηβοι από τη γειτονιά που σκούπιζαν το πάτωμα πριν ανοίξει. «Καλημέρα, παιδιά», απάντησε με ένα χαμόγελο. Ο Νικόλαος στεκόταν στο βάθος με σταυρωμένα χέρια, παρακολουθώντας με συγκρατημένη υπερηφάνεια. Ήξερε ότι τώρα η ταβέρνα ήταν όλα όσα είχε πάντα ονειρευτεί, αλλά ποτέ δεν θα μπορούσε να το χτίσει μόνος του. Στις 11, όταν άρχισε να αυξάνεται η κίνηση για το μεσημεριανό, το εστιατόριο ήταν ήδη γεμάτο. Παλιοί πελάτες, περίεργοι, ολόκληρες οικογένειες. Η εξυπηρέτηση κυλούσε καλύτερα. Η κουζίνα φαινόταν πιο συγχρονισμένη. Και ο Θεόδωρος περπατούσε ανάμεσα στους υπαλλήλους σαν ένας ευγενικός μέντορας. Διόρθωνε με διακριτικότητα, δίδασκε με υπομονή και άκουγε όλους ως ίσους. Σε ένα από τα τραπέζια κοντά στο παράθυρο, η νεαρή Ειρήνη που είχε βοηθήσει τον Νικόλαο να ξεσκεπάσει την απάτη του Σπύρου και της Ελένης, εμφανίστηκε με την κόρη της Νεφέλη. Κάθισαν σιωπηλά. Όταν ο Θεόδωρος τις είδε, πλησίασε με μια κίνηση ειλικρινούς έκπληξης. «Ήρθατε να μας επισκεφθείτε», ρώτησε βάζοντας ένα ελαφρύ χέρι στον ώμο του κοριτσιού. Η Ειρήνη κούνησε το κεφάλι, λίγο συγκινημένη. «Ήρθαμε να σας ευχαριστήσουμε. Μας βοηθήσατε χωρίς να ξέρετε ποιοι ήμασταν». «Ήταν μόνο ένα πιάτο σούπα», είπε ο Θεόδωρος με ταπεινότητα. «Αλλά χαίρομαι που είστε εδώ». Η Νεφέλη έβγαλε ένα χρωματιστό κουτί και του το έδωσε. «Είναι ένα σπίτι για σένα. Το σχεδίασα με κήπο και λουλούδια». Ο Θεόδωρος πήρε το δώρο με χέρια που φαινόταν πιο ελαφριά από ποτέ. «Έχω ένα τέτοιο σπίτι τώρα και νομίζω ότι μου έφερες τύχη», χαμογέλασε χωρίς να καταλαβαίνει το βάρος αυτών των λέξεων. Αλλά η Ειρήνη ναι, κατάλαβε και έκλαψε διακριτικά. Στην άλλη άκρη του εστιατορίου, ο Νικόλαος συγκέντρωσε το πρωινό προσωπικό. Ανέβηκε σε ένα μικρό καρεκλάκι και τράβηξε την προσοχή όλων. «Μπορώ να διακόψω για ένα λεπτό». Οι υπάλληλοι και οι πελάτες σιώπησαν. «Σήμερα είναι η πρώτη μέρα μιας νέας εποχής στην ταβέρνα Πετράλης. Και δεν μιλάω μόνο για θέσεις ή ανακαινήσεις. Μιλάω για κουλτούρα, για σεβασμό, για το πώς συμπεριφερόμαστε ο ένας στον άλλο. Όλοι σας είστε ουσιαστικό μέρος αυτού του σπιτιού. Και από σήμερα, κανείς εδώ δεν θα χρειάζεται πλέον να ταπεινώνεται για βοήθεια, να κρύβει προβλήματα ή να σιωπά μπροστά στην αδικία. Όλα τα βλέμματα ήταν στραμμένα πάνω του. Δημιουργήσαμε το Ταμείο Αλληλεγγύης Θεοντόρος Κλάντης, το οποίο έχει ήδη αρχίσει να λαμβάνει δωρεές από πελάτες και τοπικές επιχειρήσεις. Θα διαχειρίζεται με απόλυτη διαφάνεια και θα χρησιμοποιείται για να υποστηρίζει όποιον αντιμετωπίζει δυσκολίες, είτε είναι υπάλληλος είτε πελάτης. Χειροκροτήματα ξέσπασαν σαν πυροτεχνήματα. «Και υπάρχει και κάτι ακόμα», συνέχισε ο Νικόλαος.
Μιλήσαμε με τους άλλους διευθυντές των 3 καταστημάτων της αλυσίδας. Από σήμερα το μοντέλο της ταβέρνας Πετράλη θα εφαρμοστεί και στα άλλα καταστήματα. Δίκαιη μισθή, ασφάλιση υγείας, ψυχολογική υποστήριξη και εκπαίδευση με έμφαση στην ανθρωπιά. Γιατί η επιτυχία χωρίς ψυχή είναι απλά ένα άδειο πιάτο. Μια νεαρή σερβιτόρα σήκωσε το χέρι της και όσοι έκαναν λάθη, ο Σπύρος και η Ελένη. Ο Νικόλαος πήρε μια βαθιά ανάσα. Ανταποκρίνονται νομικά. Αυτό που έκαναν πρέπει να έχει συνέπειες, ναι. Αλλά θέλω επίσης να χρησιμεύσουν ως παράδειγμα για το πώς η φιλοδοξία χωρίς ηθική κατατρώει κάθε ταλέντο. Ο Θεόδωρος, που άκουγε τα πάντα κοντά στον Εροχήτη, όχι ως υφιστάμενος, αλλά ως φύλακας, κούνησε σιωπηλά το κεφάλι. Μετά την ανακοίνωση, ο Νικόλαος πήγε κοντά του. «Όλα αυτά ξεκίνησαν εξαιτίας σου». «Όχι», απάντησε ο Θεόδωρος με ηρεμία. «Όλα αυτά ξεκίνησαν όταν εσύ αποφάσισες να ακούσεις». Το απόγευμα, ο Μανώλης, ο παλαιότερος πελάτης της ταβέρνας, ζήτησε 1 λεπτό στο κέντρο της αίθουσας. Με τρεμάμενη φωνή ανακοίνωσε: «Οργανώσαμε μία απλή συλλογή μεταξύ των πελατών. Όχι επειδή πιστεύουμε ότι ο Θεόδωρος χρειάζεται ελεημοσύνη, αλλά επειδή μας έχει δώσει τόσα πολλά που θέλαμε να τον ανταποδώσουμε με κάποιο τρόπο». Έτεινε ένα φάκελο. Ο Θεόδωρος αρνήθηκε. «Όλα όσα χρειαζόμουν μου έχουν ήδη δοθεί», είπε. «Αλλά αν μου επιτρέπετε, αυτός ο φάκελος μπορεί να είναι ο πρώτος που θα τροφοδοτήσει το Ταμείο Αλληλεγγύης μας». Περισσότερα χειροκροτήματα. Αυτή τη φορά πολλά με δάκρυα. Κι έτσι το απόγευμα ο Θεόδωρος ανέβηκε τα σκαλιά του μικρού καινούριου σπιτιού για πρώτη φορά. Με το κλειδί στο χέρι γύρισε αργά το πόμολο. Ο χώρος ήταν απλός, αλλά φωτεινός, καθαρός, ζεστός. Υπήρχε ένα βάζο με λουλούδια πάνω στο τραπέζι και ένα γράμμα που είχε αφήσει ο Νικόλαος. «Έπλυνες πιάτα, αλλά καθάρισες καρδιές. Τώρα είναι ώρα να ξεκουραστείς με ηρεμία, όχι από τη ζωή, αλλά από τους πόνους. Καλώς ήρθες στο σπίτι που πάντα σου άξιζε». Ναι. Ο Θεόδωρος κάθισε στον καινούριο καναπέ, πήρε το χαρτοκιβώτιο που είχε φτιάξει η Νεφέλη και το έβαλε πάνω στο τραπεζάκι. Έσκυψε το κεφάλι προς τα πίσω, έκλεισε τα μάτια και για πρώτη φορά μετά από χρόνια ένιωσε ολόκληρος. Δεν ήταν πια ο πλυντής πιάτων. Ήταν το σιωπηλό σύμβολο ότι η καλοσύνη, ακόμα και αν αγνοείται, δεν σταματά ποτέ να μεταμορφώνει. Οι πρώτες μέρες μετά την ιστορική αλλαγή στην ταβέρνα Πετράλης ήταν μέρες έντονης και βαθιάς μεταμόρφωσης. Αλλά ήταν την πρώτη Δευτέρα του επόμενου μήνα που εδραιώθηκε οριστικά το νέο πνεύμα του σπιτιού. Η συνοικία της Καλιθέας, γνωστή για τα παραδοσιακά καφενεία και τα φούρναρα γεμάτα κουλουριά το πρωί, είχε πλέον ένα ακόμα πιο ισχυρό σημείο αναφοράς, την ταβέρνα Πετράλη. Μόνο που τώρα δεν ήταν απλώς ένα εστιατόριο με καλό φαγητό, αλλά σύμβολο της αποκατάστασης της δικαιοσύνης. Και στο κέντρο όλων αυτών βρισκόταν αυτός, ο Θεόδωρος Κλάδης. Φορούσε πλέον καθαρά, καινούρια, αν και διακριτικά ρούχα. Έφτανε πάντα στις 8 το πρωί. Χαιρετούσε κάθε υπάλληλο με ένα σταθερό καλημέρα και ένα ειλικρινές χαμόγελο και περνούσε τις πρώτες ώρες της ημέρας επιθεωρώντας διακριτικά τους διάφορους τομείς. Την αποθήκευση των τροφίμων, την καθαριότητα των πάγκων, την ποιότητα της εξυπηρέτησης, αλλά δεν ήταν αυστηρός αφεντικό. Ήταν παρουσία. Περνώντας από έναν νεοσύλλεκτο που είχε ρίξει ένα μαχαιροπύρουνο στο πάτωμα, έσκυψε ο ίδιος για να το σηκώσει. «Εδώ μέσα, κανείς δεν είναι κατώτερος από κανέναν», είπε χαμογελώντας. Η φράση έμεινε, πλαισιώθηκε, μπήκε στον πίνακα ανακοινώσεων. Έγινε μάντρα. Εκείνο το πρωί, ο Νικόλαος έφτασε επίσης νωρίς. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, δεν είχε συναντήσεις με επενδυτές ή τηλεδιασκέψεις. Ήταν ντυμένος απλά, έπινε τον καφέ του δίπλα στους υπαλλήλους, καθόταν σε τραπέζια που ήταν γεμάτα και άκουγε ιστορίες για τις οικογένειες, τα όνειρα, τις προκλήσεις. Ήταν σαν, ανακτώντας την καρδιά της εταιρείας του, να είχε ξαναβρει και τη δική του και βλέποντας τον Θεόδωρο να κυκλοφορεί με ελαφρότητα, σχεδόν ανανεωμένο, ήξερε ότι είχε κάνει το σωστό. Στις 10, ο Νικόλαος κάλεσε μια μικρή σύσκεψη. Ήταν όλοι παρόντες, σερβιτόροι, μάγειρες, καθαρίστριες, ταμείες, ασκούμενοι και ακόμη και οι μοτοσικλετιστές. Ο Θεόδωρος έμεινε στο πλευρό του με τη συνήθη διακριτικότητα. «Σήμερα θέλω να επισημοποιήσω αυτό που έχει ήδη γίνει ρουτίνα», ξεκίνησε ο Νικόλαος. «Από αυτό το μήνα, όλα τα καταστήματα της αλυσίδας Πετράλης θα λειτουργούν σύμφωνα με το νέο πρωτόκολλο συμπεριφοράς
και αξιοποίησης του ανθρώπινου δυναμικού. Αυτό σημαίνει, σήκωσε ένα χαρτί με τις νέες οδηγίες. Ελάχιστος μισθός αναπροσαρμοσμένος πάνω από τον εθνικό μέσο όρο. Πλήρες πρόγραμμα υγείας για όλους τους υπαλλήλους. Ταμείο έκτακτης ανάγκης για οικογενειακές και ιατρικές καταστάσεις. Ψυχολογική υποστήριξη και οικονομική καθοδήγηση για όσους το επιθυμούν. Ματιές έκπληξης, χαμόγελα, δάκρυα στα μάτια. Και κάτι ακόμα, συνέχισε. Κανένας υπάλληλος δεν μπορεί να απολυθεί χωρίς 2 προηγούμενες συναντήσεις αξιολόγησης και διαλόγου. Γιατί το να κάνεις λάθη είναι ανθρώπινο και το να μεγαλώνεις είναι δικαίωμα. Τα χειροκροτήματα ήταν ντροπαλά στην αρχή, αλλά σύντομα ολόκληρη η αίθουσα σηκώθηκε για να χειροκροτήσει όρθια. Και ο Νικόλαος κατέληξε. Αν έχετε αμφιβολίες ότι αυτό το μοντέλο λειτουργεί, κοιτάξτε τον Θεόδωρο. Έμεινε 7 χρόνια εδώ κάνοντας περισσότερα από ό,τι αναμενόταν, ακόμα και με πόνο, κρύο, πείνα. Ποτέ δεν μας ζήτησε τίποτα. Ποτέ δεν ζήτησε αναγνώριση. Αλλά στο τέλος ήταν αυτός που έσωσε αυτό το σπίτι. Ο Θεόδωρος, εμφανώς συγκινημένος από το χειροκρότημα, έσκυψε το κεφάλι. Αλλά ο Νικόλαος επέμεινε. «Σήκω, Θεόδωρε, πρέπει να σε δουν όπως είσαι πραγματικά». Αυτός υπάκουσε. Αργά. Και τότε συνέβη το απροσδόκητο. Οι υπάλληλοι άρχισαν να χειροκροτούν, αλλά αυτή τη φορά όχι βιαστικά, όχι τυπικά. Ήταν ένας ρυθμός σεβασμού, σαν ο γέρος πλυντής πιάτων να ήταν στρατηγός που επέστρεφε στο σπίτι μετά τον πόλεμο. Ένας από τους μάγειρες πλησίασε και του έδωσε μια ποδιά με κεντημένο το όνομα. Θεόδωρος, ιδρυτής της ψυχής της ταβέρνας. Κράτησε την ποδιά στο στήθος του συγκινημένος. Μετά τη συνάντηση οι μέρες κύλησαν αρμονικά. Οι υπάλληλοι, παρακινημένοι, δούλευαν περισσότερο. Οι πελάτες, ενθουσιασμένοι με την εξυπηρέτηση και την ιστορία του εστιατορίου, πολλαπλασιάστηκαν. Τα κέρδη αυξήθηκαν, ηρωνικά, μετά την κατάργηση των περικοπών. Αλλά το πιο εντυπωσιακό δεν ήταν τα κέρδη. Ήταν το αίσθημα της κοινότητας που αναδύθηκε. Πελάτες που πριν έρχονταν μόνο για μεσημεριανό, άρχισαν να κάνουν δωρεές στο Ταμείο Θεόδωρου Κλάδη. Μια νεαρή φοιτήτρια που συχνάζει στο μαγαζί οργάνωσε μια διαδικτυακή συγκέντρωση χρημάτων και σε μια εβδομάδα συγκέντρωσε πάνω από 4.000 ευρώ. Και ο προορισμός αυτού του ποσού ήταν απροσδόκητος, μια πρωτοβουλία του Θεόδωρου. «Θέλω να το χρησιμοποιήσω για να δημιουργήσω κάτι που δεν είχαμε όταν αρρώστησε η Σοφία», είπε σε μια συζήτηση με τον Νικόλαο. «Ένα άμεσο κανάλι υποστήριξης μεταξύ πελατών και υπαλλήλων για ιατρικές emergencies και καταστάσεις ζωής ή θανάτου». Έτσι γεννήθηκε το δίκτυο υποστήριξης Πετράλης, με έναν απλό ιστότοπο, όπου οι άνθρωποι μπορούσαν να αναφέρουν τις καταστάσεις τους και άλλοι μπορούσαν να συνεισφέρουν ανώνυμα, όπως έκανε ο Θεόδωρος για χρόνια. Η ιδέα εξαπλώθηκε. Άλλες επιχειρήσεις της γειτονιάς θέλησαν να την αντιγράψουν. Γιατροί της περιοχής πρόσφεραν δωρεάν ιατρικές συμβουλές στα μέλη του προγράμματος. Ακόμη και μια αλυσίδα σούπερ μάρκετ άρχισε να δωρίζει κάθε εβδομάδα τα πλεονάζοντα τρόφιμα. Και σιγά σιγά αυτό που ήταν μια ταβέρνα μετατράπηκε σε κίνημα, ένα σύμβολο. Την πρώτη Παρασκευή του μήνα το εστιατόριο διοργάνωσε ένα κοινοτικό δείπνο. Πελάτες, υπάλληλοι και γείτονες κάθονταν δίπλα-δίπλα, μοιράζοντας παραδοσιακά ελληνικά πιάτα, σαν να ήταν όλοι μέλη της ίδιας οικογένειας, που βαθιά μέσα τους πάντα ήταν. Στο τέλος της βραδιάς ο Νικόλαος πήρε το λόγο. «Όταν άρχισα αυτή την ταβέρνα ήθελα να σερβίρω καλό φαγητό. Αλλά για χρόνια απέτυχα να σερβίρω κάτι πολύ πιο σημαντικό, σεβασμό. Μόνο όταν γνώρισα την ιστορία ενός αόρατου ανθρώπου, κατάλαβα ότι η αποστολή μου ήταν μεγαλύτερη». Κοίταξε τον Θεόδωρο που χαμογελούσε με την εγγονή της Ειρήνης στην αγκαλιά του. «Από σήμερα, κάθε νέος υπάλληλος του δικτύου θα λαμβάνει, εκτός από τη στολή, ένα τετράδιο με τον τίτλο «Οι αρχές του Θεοδώρου». Σε αυτό θα υπάρχουν πραγματικά απλά μαθήματα γραμμένα με βάση αυτά που έκανε χωρίς να τον προσέξει κανείς για τόσα χρόνια. Κάποιος φώναξε. Διάβασε μια σελίδα και ο Νικόλαος άνοιξε την πρώτη. Κεφάλαιο 1. Όταν κανείς δεν κοιτάζει, πλύνε το πιάτο σαν να είναι δικό σου. Γέλια, χειροκροτήματα, δάκρυα. Η αίθουσα για άλλη μια φορά ένωσε όλους σε ένα μόνο συναίσθημα. Ευγνωμοσύνη. Στις εβδομάδες που ακολούθησαν η ζωή του Θεόδωρου Κλάδη πήρε έναν νέο ρυθμό και ταυτόχρονα οικείο σαν ένα παλιό τραγούδι που ακούγεται διαφορετικά. Συνέχιζε να ξυπνάει νωρίς, να ετοιμάζει τον καφέ του με φρυγανισμένο ψωμί και ελαιόλαδο,
να φοράει την ποδιά του το πρωί, αλλά τώρα τα έκανε όλα χωρίς πόνο, χωρίς βιασύνη και χωρίς φόβο. Για πρώτη φορά από το θάνατο της Σοφίας υπήρχε ειρήνη στην καρδιά αυτού του ανθρώπου. Στο νέο σπίτι, ταπεινό με λευκούς τοίχους και ένα μικρό κήπο όπου μεγάλωναν βασιλικός και μέντα, ο Θεόδωρος ανακάλυψε τι σημαίνει να ζεις με αξιοπρέπεια. Όχι πολυτέλεια, όχι επιδεικτικότητα, μόνο αξιοπρέπεια. Το στρώμα ήταν άνετο, το ντους ζεστό, η νύχτα ήσυχη, και στην αυλή υπήρχε ένα ξύλινο παγκάκι όπου καθόταν κάθε απόγευμα, με ένα βιβλίο ή μόνο με τις σκέψεις του. Σιγά σιγά ανακάλυψε και κάτι που είχε θάψει εδώ και καιρό, το θάρρος να τον θυμούνται. Μία μέρα κάθισε μπροστά στο παλιό ξύλινο κουτί όπου φύλαγε παλιές φωτογραφίες, κιτρινισμένα γράμματα, ένα χαμένο σκουλαρίκι της Σοφίας. Πήρε μια φωτογραφία από όταν ήταν 20 χρονών, καθισμένοι σε μια παραλία της Εύβοιας, με τα πόδια τους να αγκαλιάζονται και τα μαλλιά τους ανακατεμένα από τον άνεμο. Χαμογέλασε. Όχι με νοσταλγία που πονάει, αλλά με νοσταλγία που ευχαριστεί. Εκείνο το βράδυ τηλεφώνησε στην κόρη του, την Ιφηγένεια. «Πατέρα, όλα καλά?» ρώτησε εκείνη, ανησυχημένη όπως πάντα. «Ναι, κόρη μου, αλλά αυτή τη φορά θα σου τα πω όλα όπως είναι. Δεν θα προσποιηθώ πια». Και τότε ο Θεόδωρος της τα είπε όλα. Της είπε για το τροχόσπιτο, για τα χρέη, για τον πόνο στην πλάτη που έκρυβε. Της είπε για τον Νικόλαο, για την ταβέρνα, για την ανατροπή. Της είπε για το καινούριο σπίτι, για τα εγγόνια που τώρα ήθελε να επισκεφτεί και για το γράμμα της Σοφίας που φύλαγε στο κομοδίνο. Η Ιφηγένεια έκλαψε στην άλλη άκρη της γραμμής. «Δεν χρειάστηκε ποτέ να προσποιηθείς ότι ήσουν δυνατός, μπαμπά. Πάντα ήσουν. Αλλά τώρα», απάντησε με φωνή σπασμένη, «θέλω να είμαι ευάλωτος, τουλάχιστον λίγο. Για να ξέρετε ότι είμαι ακόμα ζωντανός». Μερικές μέρες αργότερα ήρθε με τα 2 της παιδιά για να περάσουν το Σαββατοκύριακο. Το καινούριο σπίτι γέμισε με γέλια, παιχνίδια στο πάτωμα, μυρωδιά από σάλτσα ντομάτας και κανέλα. Ο Θεόδωρος κοιμήθηκε στον καναπέ με τον εγγονό του στην αγκαλιά του. Η ζωή για πρώτη φορά μετά από χρόνια δεν πονούσε. Στην ταβέρνα οι υπάλληλοι συνέχιζαν να εμπνέονται από αυτόν. Οι καινούργοι τον αντιμετώπιζαν ως πρότυπο, όχι ως ανώτερο. Οι πελάτες έκαναν σημείο να τον χαιρετούν, να του αφήνουν σημειώματα, να του στέλνουν γλυκά, να του γράφουν γράμματα. Αλλά ο Θεόδωρος δεν άφησε ποτέ τον εαυτό του να παρασυρθεί από το νέο του καθεστώς. Συνέχισε να βοηθάει στο καθάρισμα των τραπεζιών όταν κάποιος έλειπε. Καθόταν με τους μοναχικούς πελάτες για να ακούσει τις ιστορίες τους. Και ποτέ δεν άφηνε έναν υπάλληλο να φύγει χωρίς πρώτα να τον ρωτήσει «Πώς είσαι σήμερα?» Αλήθεια. Τότε ήταν που ο Νικόλαος πρότεινε κάτι διαφορετικό. «Θεόδωρε, θέλω να πάρεις μερικές μέρες άδεια. Πήγαινε στο νησί με την κόρη σου. Μείνε με τα εγγόνια σου. Και η ταβέρνα. Η ταβέρνα είναι πλέον στο αίμα σου. Θα συνεχίσει να λειτουργεί ακόμα και χωρίς εσένα στην πρώτη γραμμή». Ο Θεόδωρος δίστασε. Δεν είχε πάρει ποτέ διακοπές, ούτε όταν ήταν νέος. «Δεν ξέρω αν μπορώ να μείνω μακριά». Ο Νικόλαος χαμογέλασε. «Τότε πήγαινε και μάθε μας να νοσταλγούμε». Ο γέρος γέλασε και έφυγε. Πήρε ένα μικρό καΐκι με την κόρη του. Πέρασε στην Αίγινα, ένα νησί κοντά στην Αθήνα. Πέρασαν τις μέρες τρώγοντας όρημα σίκα, ψαρεύοντας με τα αγόρια, επισκεπτόμενοι τον αρχαίο ναό της Αφέως, όπου ο Θεόδωρος άφησε ένα κερί αναμένο για τη Σοφία. Όταν επέστρεψε και πάτησε ξανά το πόδι του στο πεζοδρόμιο της ταβέρνας Πετράλη, τον υποδέχτηκαν σαν πατριάρχη. «Επέστρεψε», φώναξε ένας από τους σερβιτόρους. Όλοι χειροκρότησαν, ακόμα και οι πελάτες. Εκείνο το απόγευμα, ένα κοριτσάκι πλησίασε το τραπέζι του και του είπε «Η μαμά μου είπε την ιστορία σας. Όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω σαν εσάς». Ο Θεόδωρος έσκυψε, την κοίταξε στα μάτια και της απάντησε «Τότε μεγαλώστε ακούγοντας περισσότερο από ό,τι μιλώντας, βοηθώντας περισσότερο από ό,τι περιμένοντας και συγχωρώντας ακόμα και όταν είναι δύσκολο. Αυτό είναι περισσότερο από αρκετό». Αργότερα στο γραφείο, ο Νικόλαος του έδωσε ένα φάκελο με μια πρόταση. «Ήθελα να σου το δείξω πριν το επισημοποιήσω. Δημιουργώ ένα πρόγραμμα εκπαίδευσης για νέους υπαλλήλους σε όλα τα καταστήματα της αλυσίδας και θέλω να του δώσεις εσύ το όνομα». Ο Θεόδωρος διάβασε τον τίτλο στην κορυφή της σελίδας. «Εσωτερική σχολή εκπαίδευσης στην εφαρμοσμένη ανθρωπότητα». «Είναι λίγο υπερβολικό», είπε χαμογελώντας. «Δεν είναι. Είναι αυτό που κάνεις κάθε μέρα».
Απλά τώρα θέλουμε να το διδάξουμε από την αρχή. Σκέφτηκε για μια στιγμή και μετά είπε: ονόμασέ το πρώτο πιάτο. Επειδή ο τρόπος που σερβίρεται το πρώτο πιάτο καθορίζει τη γεύση όσων ακολουθούν. Ο Νικόλαος γέλασε και έγραψε εκεί το νέο όνομα. Είχε αποφασιστεί. Στο τέλος της ημέρας, όταν όλοι είχαν φύγει, ο Θεόδωρος βγήκε από την πίσω πόρτα. Ο ουρανός ήταν πορτοκαλί, οι δρόμοι ήσυχοι, ο άνεμος απαλός σαν χάδι. Κοίταξε για τελευταία φορά την πινακίδα της ταβέρνας. Ταβέρνα Πετράλης, από το 2008. Και εκεί κάτω είχε κρεμαστεί μια μικρή νέα πινακίδα, το σπίτι της ιστορίας του Θεόδωρου Κλάδη, όπου όλοι έχουν σημασία. Χαμογέλασε και ψιθύρισε στον εαυτό του. Τώρα ναι, είμαι στο σπίτι μου. Ο χρόνος πέρασε. Οι εποχές άλλαξαν, όπως έκαναν από τότε που η Αθήνα ονομαζόταν ακόμα μόνο Αττική. Ο χειμώνας έφερε μαζί του το χαμηλό φως στα απογεύματα, τη μυρωδιά των ψημένων κάστανων στις γωνιές και τα παλιά παλτά που επανεμφανίζονταν στα σκοινιά των πιο απλών γειτονιών της Καλιθέας. Στη ταβέρνα Πετράλη, η ανθρώπινη ζεστασιά αντιστέκονταν στο κρύο. Η αίθουσα ήταν γεμάτη μέρα με τη μέρα, όχι μόνο από πελάτες, αλλά και από ιστορίες. Ιστορίες υπερνίκησης, νέων ξεκινήματα, αποκατάστασης της αξιοπρέπειας. Και στο κέντρο όλων αυτών υπήρχε ένας άντρας που δεν είχε πια να αποδείξει τίποτα σε κανέναν. Ο Θεόδωρος Κλάδης, τώρα 78 ετών, δεν έπλαινε πια πιάτα, αλλά εξακολουθούσε να έρχεται νωρίς, κάθε μέρα. Με τον καφέ του στο χέρι και την εφημερίδα κάτω από το χέρι, διέσχιζε την αίθουσα χαιρετώντας τον καθένα με το όνομά του. Όταν το ρωτούσαν αν είχε συνταξιοδοτηθεί, πάντα απαντούσε με ένα χαμόγελο. «Συνταξιοδοτήθηκα από το πλυντήριο, όχι από τους ανθρώπους». Το Ταμείο Θεόδωρου είχε μεγαλώσει περισσότερο από ό,τι μπορούσε να προβλέψει κανείς. Δεν ήταν απλώς μια τοπική πρωτοβουλία. Είχε γίνει ένα μοντέλο που αναπαράχθηκε από δεκάδες μικρές επιχειρήσεις σε άλλα μέρη της Ελλάδας, από την Πάτρα έως το Ηράκλειο. Μεγάλες εταιρείες άρχισαν να υιοθετούν παρόμοιες πρακτικές, εμπνευσμένες από την ιστορία που είχε διαδοθεί στα κοινωνικά δίκτυα και από ένα ρεπορτάζ που προβλήθηκε σε εθνικό επίπεδο σε ώρα υψηλής τηλεθέασης. Ο Νικόλαος, πλέον σεβαστή δημόσια προσωπικότητα, όχι μόνο ως επιχειρηματίας, αλλά και ως ηγέτης της κοινότητας, είχε προσκληθεί να δώσει διαλέξεις σε πανεπιστήμια με θέμα «Επιχειρήσεις με ψυχή». Ωστόσο, πάντα ξεκινούσε τις παρουσιάσεις του με τον ίδιο τρόπο. «Δεν είμαι εδώ για να διδάξω. Είμαι εδώ για να μεταδώσω τα μαθήματα που έμαθα από έναν πλυντή πιάτων». Στην ταβέρνα όλοι ήξεραν ότι η Δευτέρα ήταν η μέρα που ο Θεόδωρος συναντούσε τους καινούριους. Καθόταν μαζί τους σε κύκλο, χωρίς κονκάρδα, χωρίς τίτλους. Έλεγε ιστορίες, κάποιες αστείες, άλλες οδυνηρές. Δεν μιλούσε για τεχνικές, μιλούσε για σκοπό. «Εδώ μέσα η αποστολή μας είναι απλή», έλεγε. «Να κάνουμε όλους όσους μπαίνουν από την πόρτα να βγαίνουν λίγο πιο ελαφροί από ό,τι όταν μπήκαν. Αν το φαγητό δεν είναι αρκετό, το βλέμμα, το χαμόγελο, η χειρονομία, όλα αυτά επίσης τρέφουν». Οι νεοσύλλεκτοι άκουγαν σιωπηλοί. Πολλοί έφευγαν κλαίγοντας, όχι από λύπη, αλλά επειδή είχαν νιώσει κάτι σπάνιο, την αποδοχή. Μία μέρα μια νεαρή σερβιτόρα που λεγόταν Ελένη, ομώνυμη της πρώην ταμείας που είχε πέσει σε δυσμένεια μήνες πριν, ρώτησε με λαμπερά μάτια: «Και εσείς, δεν κουραστήκατε ποτέ να είστε καλός?» Ο Θεόδωρος απάντησε χωρίς να το σκεφτεί: «Κουράστηκα πολλές φορές, αλλά το να είμαι καλός ήταν το μόνο πράγμα που δεν με βάρινε ποτέ». Στο σπίτι, ο γέρος επίσης άνθιζε. Οι επισκέψεις της κόρης και των εγγονών του έγιναν συχνές. Επιτρεπόταν να βλέπει ταινίες με την εγγονή του, να μαθαίνει συνταγές στον μεγαλύτερο εγγονό του και ακόμη και να γράφει γράμματα. Σε ένα από αυτά τα γράμματα που απευθυνόταν στον εαυτό του έγραψε: «Πήρε χρόνο, αλλά κατάλαβα. Το να αντιστέκεσαι δεν σημαίνει να μένεις, σημαίνει να περνάς. Και μερικές φορές περνάμε μόνο επειδή κάποιος κάπου μας είδε». Τη βραδιά των γενεθλίων της ταβέρνας διοργανώθηκε μια εκδήλωση. Η πρόσωψη ήταν διακοσμημένη με μπλε και λευκές σημαίες, φώτα κρεμασμένα σε κορδόνια πάνω από την αυλή και μια μικρή τοπική ορχήστρα που συντονίζει τα όργανά της στη γωνία της αίθουσας. Η ταβέρνα δεν είχε ποτέ ξαναζήσει έτσι. Προσκλήθηκαν παλιοί πελάτες, κάτοικοι της γειτονιάς, εκπρόσωποι του Δήμου, δημοσιογράφοι, αλλά κανείς δεν ανακοινώθηκε ως κύρια ατραξιόν. Ήταν μια γιορτή της κοινότητας, των ανθρώπων που στηρίζουν σιωπηλά τη ραχοκοκαλιά της κοινωνίας. Στη μέση του πάρτι,
Ο Νικόλαος πήρε το μικρόφωνο. «Όταν ίδρυσα αυτή την ταβέρνα, πίστευα ότι το πιο σημαντικό ήταν η σωστή συνταγή της σάλτσας, το ιδανικό ψήσιμο της μουσακάς ή η αποτελεσματικότητα της εξυπηρέτησης. Αλλά έκανα λάθος. Έκανε μια παύση και κοίταξε τον Θεόδωρο που καθόταν με τα εγγόνια του στην αγκαλιά, γελώντας με κάτι που είχε μόλις πει ο σερβιτόρος. Το πιο σημαντικό ήταν πάντα η πρόθεση με την οποία σερβίρεις. Και κανείς δεν μου το έμαθε αυτό καλύτερα από εκείνον τον άνθρωπο εκεί. Όλοι γύρισαν. Ο Θεόδωρος, χωρίς να καταλαβαίνει τον θόρυβο, κοίταξε γύρω του με αμηχανία. Ο Νικόλαος συνέχισε. «Σήμερα θέλουμε να διαιωνίσουμε αυτή την κληρονομιά. Και με μεγάλη τιμή ανακοινώνω ότι η ταβέρνα Πετράλης από φέτος γίνεται και έδρα του Ιδρύματος Θεόδωρου Κλάδη, που είναι αφιερωμένο στην προώθηση της αξιοπρέπειας στην εργασία σε όλη την Ελλάδα. Χειροκροτήματα, σφυρίγματα, δάκρυα». Ο γέρος έσκυψε το κεφάλι συγκινημένος. Αλλά ο Νικόλαος δεν είχε τελειώσει ακόμα. Και κάτι ακόμα. Σε κάθε υποκατάστημά μας βάλαμε μια φράση του, γραμμένη στον τοίχο της εισόδου. Μια φράση που συνοψίζει όλα όσα είμαστε και θέλουμε να είμαστε. Έτεινε το χέρι του, δείχνοντας την πρόσφατα τοποθετημένη πινακίδα πάνω από την πόρτα. Όταν κανείς δεν κοιτάζει, τότε δείχνουμε ποιοι είμαστε. Η αίθουσα ξέσπασε σε χειροκροτήματα και ο Θεόδωρος έκλαψε, ναι, αλλά διακριτικά, όπως έκανε πάντα στη ζωή του. Σαν να καταλάβαινε ότι η αληθινή συγκίνηση δεν χρειάζεται υπερβολές, μόνο αλήθεια. Εκείνο το βράδυ, όταν όλοι είχαν φύγει και η μουσική είχε σταματήσει, ο Θεόδωρος έμεινε πίσω, καθισμένος σε μια καρέκλα κοντά στην πόρτα. Ο Νικόλαος τον πλησίασε. «Όλα καλά». «Ναι. Απλά σκεφτόμουν πόσο η ζωή είναι φτιαγμένη από επαναλήψεις. Πλένεις τα πιάτα, σκουπίζεις το πάτωμα, ζεσταίνεις τη σούπα, σερβίρεις το ψωμί και παρόλα αυτά έγινες θρύλος», συμπλήρωσε ο Νικόλαος. Ο Θεόδωρος χαμογέλασε. «Δεν έγινα θρύλος, απλά δεν πέρασα απαρατήρητος». Κοίταξε την φωτισμένη επιγραφή στην πρόσωψη. Το φως χόρευε κάτω από τα γράμματα. Εκείνο το βράδυ δεν ήταν μόνο ένα εστιατόριο που λάμπει. Ήταν η μνήμη όλων όσων είχαν ξεχαστεί. Και τώρα δεν ήταν χαραγμένοι στο μάρμαρο, αλλά στις καρδιές.